Καλησπέρα, Σκουπ. Κάτω το Γιουνάρα, συμφωνώ απόλυτα. Θοδωρή, όχι ακόμα. Θα είμαι εδώ για λίγο ακόμα καιρό, θα με υποστείτε. Να σας πω τι, πέρα από την πλάκα. Ρελ MF, αν και το MF έχει πέσει και έχουν Trundle, το MF δεν έχει μεγάλα threats σε αυτό το παιχνίδι. Και έχει πολύ καλό combo bombo. Εκτός αν φοβάσαι ότι θα πάρουν Gen Bard. Και θα φάσεις Spanish έτσι full. Γιατί οι άλλοι δεν έχουν μεγάλο access στο backline. Με το combo έχουν τραφτάρει T1. As we're thinking about a bottom duo here for Gen.G will be Sivir for Ruler. Το Rel το ακούω full, αλλά Sivir, Παρόμοια λογική φαντάζομαι, ότι δεν μπορούν να πέσουν πάνω στη Sivir, οπότε η Sivir μπορεί να κάνει kite ελεύθερα. Κάτι τέτοιο. Εγώ τώρα που νερφάρουν Rel back to back, τι θα κάνω? Μπορεί να είναι ακόμα δυνατή. Μπορεί γι' αυτό να μην πήρανε MF τότε, γιατί φοβόντουσαν όντως τον Bard, γιατί λοκάρει Bard το κέρια. Νομίζω αρκετά solid draft και για τους δύο, αρκετά predictable drafts όπως πήγε. Γι' αυτό είπα, το Game 1 με αυτές τις δύο ομάδες έχει πολύ συγκεκριμένη κατεύθυνση την οποία παίρνει. Οπότε δεν έχεις μεγάλες εκπλήξεις. Ναι, μπορεί να μην πάρουν αυτό, αλλά θα πάρουν κάτι που κάνει παρόμοια δουλειά. Λοιπόν, chat prediction. Φύγαμε! Για τσάμπες είναι καλά για jungle τώρα. Στο solo queue μπορείς να παίζεις ό,τι θέλεις. Αν ρωτάς για competitive, είναι οι κλασικοί bruisers που παίζονται συνέχεια. Xin Zhao, Pantheon, Wukong, Trundle, Fai. It had been after Gen.G had won the Esports World Cup and MSI. And beat HLE on the first day back. That's right. Coming off of a flight. Κλασικά buys, η Aurora παίζει electric για το pressure. Περιμένουμε να δούμε τον Doran να παίζει πολύ επιθετικά σε αυτό το matchup, γιατί μπορείς να βγεις μπροστά από την αρχή, μπορείς να κάνεις double CS στην Gwen και εκεί είναι που φορσάρεις το swap, γιατί αν δούμε το κόμμα της Gen.G, η Gen.G θέλει στο τέταρτο-πέμπτο λεπτό να κάνει swap. Να αλλάξει κατευθείαν τα lanes, που αυτό σημαίνει ότι... Να δω που ξεκινάει ο Wukong. Δείτε τι γίνεται, ο Wukong ξεκινάει κάτω. Δεν αποκλείεται να δούμε full clear σε scuttle, σε reset από Wukong, και όταν ο Wukong κατέβει πάλι κάτω και πάρει τα golems, να πρεσάρουν full bot με τη Sivir και να κάνουν swap. Ωραία πίεση από... Oh my god! Ο Ghost ταιριάζει Sivir. Τι κάνει υπερβολικά mobile. Απλά δεν έχεις barrier. Γνώμη για το παιχνίδι με κάρτες του LoL, αν ήταν online. Υπήρχε online game, Veigar. Απλά αυτό είναι για να αμπιουζάρουν το trend με τις κάρτες τώρα η Riot. Έχει πολλά λεφτά αυτό το sport. Also, the fact that you're a Sivir, you know, he's playing for the late game for sure, right? Like that is Sivir. You want to get 3 items, and then you're kind of online from there. Oh, it's and you can take over unplayable. Games. The landing phase is going to be awful, and this is what Guma and Kerry are known for. Not necessarily in modern times, but you know, all time, this is maybe the best duo ever at punishing 2v2 lanes. And they're going to do it on Gen Bard. Παιδιά, είναι το Gary Agumayus, το καλύτερο bot που έχουμε δει ποτέ στον κόσμο. Το πιο consistent, το πιο σταθερό, το πιο ευέλικτο. Gen Bard wins, but they are just saying Ruler and Duro are out of the game early. Gen and Bard on a 4-game win streak, 2 of those. Δεν ξέρω φίλε, αν μου έλεγες για bot, για κάποιο λόγο μου έρχεται ο Prey και ο Gorilla για παράδειγμα. Gorilla. Έρχεται ο Τζάκι και ο Meiko. Ποιοι άλλοι από την Κορέα ήταν insane duos? It's not inherent synergy in team fights in most cases for this duo, but it is in the laning phase incredibly oppressive. Ο Ruler και ο Core JJ. Θα βγάλει card game το LoL, ναι. Έχει ανακοινωθεί, θα βγει τον Αύγουστο. Όχι, τον Οκτώβριο σε εμάς. Vendetta και Sanity. Wolf και Bank και αυτό καλό. Comp και Trimby. Ο Wukong, λοιπόν, δείτε τι γίνεται. Βλέπετε την πίεση στο top που λέγαμε για το WCS. Έτσι πάει το matchup.
Επειδή παίζει και electrocute η Aurora. Το θέμα είναι πως επειδή είχε τόσο πράιο, ο Trundle ράσαρε Scuttle, ο Wukong δεν μπορεί να πάρει Scuttle και εδώ νομίζω έχουμε το swap που λέγαμε. Αλλά επειδή το swap γίνεται τόσο νωρίς, η Gen.G δεν έχει πουσάρει. Δηλαδή, λογικά πρέπει να δούμε TP τώρα στο bot. Instant TP. Αλλά η Gen.G, εγώ περίμενα ότι θα έρθει ο Wukong, θα πουσάρουνε και μετά θα γίνει το swap. Ο Kin δεν έχει TP. Το wave χάνεται στο tower. Παιδιά, αυτό λέγεται τρελό swap ανάγκης. Γιατί δείτε CS. Το top 10 CS lead. Το bot 14 CS lead. 2 waves κάηκαν στα towers μαζί με το XP τους. Ενώ ο Faker εδώ δεν νομίζω ότι θα φλασάρει. Έχει phase rush. Είναι ok. Αλλά να σας πω κάτι, εδώ θέλει swap back. Δηλαδή εδώ θέλει ο Kin να ανταλλάξει HP για να πάρει minions, η Sivir να κάνει hard push στο επόμενο wave και να κάνουν πάλι swap η Gen.G. Να χρησιμοποιήσουν τη Sivir, γιατί τώρα αυτό το swap που κάνανε κέρδισε λίγη πίεση για τον Kin. Ήταν καλό για τον Kin, αλλά δεν ήταν καλό για τον bot. Εδώ, swap back. Catch this wave here, finding himself at a massive CS lead from the earlier 2v2. Δεν τους βλέπω να θέλουμε. Και ας χάσεις τα objectives. Οι T1 μέχρι τότε το έχουν παίξει turbo καλά, ok. Ο Trundle τους έχει κάνει double scuttle, που σημαίνει πως έχει βγει μπροστά σε XP και gold. Το top ο Doran βγάζει όση παραπάνω πίεση μπορεί. Το matchup δέχεται τρελό outscale, by the way. Το matchup στο top είναι καλό στην αρχή, αλλά αν ο Kin έχει ένα item στο ένα item του Doran, ο Doran δεν μπορεί να παίξει μετά. Τρώει solo kill κάθε φορά. Και στο mid ο Chovy είναι λίγα CS μπροστά, εντάξει, και εδώ είναι ένα wave. He is the predictions master. Yeah. Something to be said about that. We'll see if he is correct once again today. Level 6 here for Doran. Για ο Faker δεν είναι μόνο ότι παίζει χωρίς skin. Ο Faker έχει δικά του skin και δεν τα παίζει. Probably not really an all-in angle here. Neither player having exhaust. Electrocute, man. They kept buffing it and eventually. Όσο μας πάνε bolt, 4. Απλά ο τέταρτος παίζει με τον τέταρτο της Κίνας αυτό εδώ. Οπότε, τέταρτος Κίνας versus τέταρτος Κορέας, ένας περνάει στο main event. Κι άλλο Scuttle. Τριπλό Scuttle για τον Trundle. Με level 6. Τρομερό game από τον Owner μέχρι τώρα. Καλά, τα lanes το abusari, αλλά είναι παντού. Ο Wukong δεν έχει καν φανεί. Εδώ φοβούνται, μου φαίνεται περίεργο. Νιώθω πως δεν πρέπει να φοβούνται για τίποτα. Να το swap back. Είναι το σωστό call. Βλέπετε, εδώ τι κάνουνε. Ξέρουν ότι οι άλλοι κάνουν δράκο. Οπότε abusarουν τον δράκο σαν μικρό timer που μπορούν αυτοί να παίξουν το swap, ενώ οι άλλοι είναι επικεντρωμένοι στο να κάνουν το objective. Οπότε δεν μπορούν να τιμωρηθούν πάρα πολύ. Η Sivir θα πιάσει το wave, η Gwen θα χάσει πάλι CS, αλλά πηγαίνει ρότο Phages! Γνώμη για ρότο Phages, Gwen! Γάλατρε, τι timer έχουμε, 7-20 είναι για τα Voids. Αν είχα να μαντέψω θα λέγω ότι αυτό το trade είναι για τα Voids, γιατί ξέρουν ότι ο Trundle τώρα τι γίνεται. Έκανε δράκο τόση ώρα, αλλά πρέπει να καθαρίσει bot side. Όσο καθαρίζει bot side, ο Chovy παίρνει πράιο στο mid, θα πουσάρει το επόμενο wave, ο Wukong μπορεί να πάει να κάνει free voids. Άρα ανταλλάζουν objective, γι' αυτό κάνουν και swap back, ώστε να φύγει ο Guma να φέρει τον Keria μαζί του bot, να πάρουν την πίεση από το top lane που υπήρχε. It definitely has. I mean, T1 have control and Gen.G have identified that, okay, we kind of have to sit back, but take a look at this timing. Κοίτα, μέχρι τώρα βλέπουμε, ρε φίλε, σωστά decision και από τους δύο, απλά οι T1 κρατάνε το τιμόνι και οι άλλοι μόνο να ακολουθήσουν μπορούν. Hello, Outlaw. Also, too, Valdez, that like Wukong can't really impact lanes pre-6, so that's another big win here for T1 when they draft these winning lanes. That it's a soft counter, right, to the Wukong, and that it just really hurts his potential to actually protect those losing lanes. Δεν έχει smite, φίλε. Θα ήθελα πάρα πολύ να το δαγκώσει. Δείτε teleport. My support.
Θα το φαϊτάρει, θα το φαϊτάρει, θα το φαϊτάρει, θα το φαϊτάρει, θα το φαϊτάρει. Φαϊτάρε το. Σάριο Τσόβι, mid. Oh my god! Καλησπέρα σας! Wait, τι ήταν μόλις τώρα, πολύ ωραίο. Ο Τσόβι δεν είχε ulti. Αν είχε ulti ήταν ok, αλλά παίξανε γύρω από το cooldown της ulti του, δεν είχε ulti, πρέπει να κάνει flash. Oh, boom, I get flash on the way back. I'm back in lane right where I want to be, and I got Chovy's flash with my teammates. And, I mean, this pressure bottom lane with Duro going up to try to defend means they get more power here. Η T1... Flash πρέπει να κάνει flash, ok. Κυνηγάει το stun, μπορεί να πάρει cleanse, double sums, ulti. Bro, Κέρια βλέπει τις γωνίες! Η T1 παίζει πολύ καλά. Αλλά πήρανε 4 sums στο bot, έχουν χάσει μόνο ένα οι Gen.G, έχουν χάσει μόνο το flash του Duro. Και τώρα δεν έχει flash ο Τσόβι που αυτό τον ζορίζει πάρα πολύ, ένα λάθος βήμα και είναι dead. Πες με phase rush τουλάχιστον. Πρέπει να είναι dead. Είδα τα CS. Worth. First blood για τον Doran. Τον GOAT του top lane. Η διαφορά στο top είχε πέσει πολύ, Η διαφορά στο top είχε πέσει στο ένα wave. Αυτό το gank ήταν πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αν δεν έβγαινε, ο King στο επόμενο recall έκανε outscale από τώρα. By the way, είδε τον Wukong από την παγίδα του Jin, να ξέρετε, από εκεί είχε vision. Εδώ κύριε Νίρο με το game mask και το βλέπεις τον Warwick για παίξει το competitive. Όχι. Αν και του κάνουν ένα adjust επόμενο patch, μήπως ξαναπαιχτεί στο top lane, αλλά jungle δεν παίζεται. Ρόντο Fages ο Kin, έτοιμο, γι' αυτό έλεγα ότι είναι outscale, γιατί τώρα βλέπετε το matchup πως είναι. Ο Kin στο top δεν πεθαίνει. Πρακτικά δεν δέχεται poke. Σπαμάρει τόσο πολύ που νομίζω ότι αυτό είναι το adaptation γύρω από το matchup με την Aurora. Ότι πας Rod of Ages. Αυτό είναι το damage που κάνει η Aurora και μετά ο King θα το χιλάρει. Και έτσι άμεσα ότι είναι unplayable. Κοίτα, αυτά τα Timo, Heimerdinger και τέτοια νομίζω ότι εννοούνται από competitive champions. Τι είναι unplayable? Είναι πολύ ανοιχτό το μέτα. Faker can come down here and deal with Sivir's wave clear with his own. And they're like, checkmate, Gen.G. Good luck getting on this dragon. You've got great... Γεια σου είναι ζόρικος, αλλά σε ένα fearless πιο deep παιχνίδι μπορεί να παιχτεί. Ακάλ είναι μια χαρά, η Ακάλ είναι σε μια χαρά σημεία. Μηδέν παράπονα. Και GP βλέπουμε που και που. Δεν είναι κακό. There are a couple of ways, but yeah, they're just probably going to have to give up double dragon here in this early game. Just look at the cross map opportunities and they aren't there. Chovy's pushing a wave bottom. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα, φίλε, φέρει Dracos. Ακόμα δεν έχει flash, πρέπει να παίξει ulti και να πάρει face rush. Αλλά έφυγε το root πριν κάνει ulti, Chovy dead. Το ίδιο play. Εδώ ο Chovy ο μόνος τρόπος να ξεφύγει ήταν να κάνει ulti W και να πάρει face rush. Με το επόμενο σπελότο. Αλλά έφυγε το root του Faker πριν προλάβει να κάνει κάτι. Και ενώ πρόκαρε face rush δεν μπορούσε να τρέξει. Πυρό, οι T1 σας λένε λοκαρισμένοι. Α, και δεν είχε και έτοιμο stun. Πλέον δεν παίζουν Blitz Leona. Ο Blitz παίζει όταν είναι πάντα στα πιο αργά games. Το Leona δεν ξέρω. Όσο για την Gwen, όσο υπάρχει ο Trundle, είναι ένα counter το οποίο έχουν, αλλά είναι όλοι ranged. Και είναι μόνο Trundle melee.
2 χιλιάρικα η διαφορά. Λοιπόν, οι μεγάλες διαφορές που είναι. Top jungle. Δεν είναι και πολύ μεγάλες βέβαια. Δηλαδή είναι 2 χιλιάρικα το lead, αλλά είναι σπαστό παντού, που σημαίνει ότι το επόμενο fight θα κρίνει πάρα πολλά. Στο επόμενο fight η σημασία είναι ποιοι έχουν 11. Ο Doran έχει 11. Και θα ήθελα πάρα πολύ ο Chovy να έχει 11. Το Ultisani κάνει stun αν έχεις το passive, αν έχεις αυτές τις 4 τελίτσες. Καλό πάντως, του πήραν το ulti πριν το Herald. Αν είναι δυνατό στο μόνο για το stun. Stun, laning phase, έχει πάρα πολύ range, το οπότε μπορεί να πιέσει. Και είναι full easy, δηλαδή κάνει το combo σου πάρα πολύ easy. Η ρούλα είναι ok και έχει στακάρει και λίγο το tempo, μπορεί να φαϊτάρει εδώ. Παίζουν πάνω στον damage στη Sivir. Ο Faker εδώ μπορεί να φάει και κακ. Ο Faker παίζει να πεθάνει πρώτος. Ο King ζωνάρει πολύ καλά, μπρι μέσα ο Doran, καλή γωνία από Doran! Αλλά το ulti του τελειώνει, ο Canyon φλασάρει για να πάρει το kill, ένας για έναν το fight και μετά ο Canyon πεθαίνει. Ο Chovy είναι ζωναρισμένος, το portal έχει πέσει κάτω και το παίρνει μόνο ο Honor. Όσο ο Kerry μπρι μέσα στο portal. Καϊτάρουνε με γκούμα να είναι στο full HP. Και μετά ανοίγει η κουρτίνα. Θα σκοτώσει. Εδώ ο Doran, αν δεν έκανε follow-up τον Faker, το fight ήταν πολύ χειρότερο. Αλλά ήταν πολύ δυνατό play. Μπράβο Doran! Cleanse από τον Γκούμα. Το Atis τι κάνει, σιλντάρει εσένα και έναν ακόμα teammate σου, θα σας δίνει movement speed και αν φας damage, κάνεις damage πίσω. Λοιπόν, δείτε εδώ, το λάθος της T1 είναι ότι παίζει πάνω στο damage του ruler. Βλέπετε, εδώ τους περνάει αρκετό damage, πετυχαίνει μετά και το boomerang και ο Faker κάνει πολύ deep TP. Και μετά ουλτάρει ο Doran για να μην, για να μην πεθάνει ο Faker και γυρνάνε πάνω του έτσι κι αλλιώς. Αλλά δείτε εδώ τι κάνει τώρα η Aurora. Ulti, αλλάζει side, πετυχαίνει το πάντα, του αφήνει 10 HP. Δηλαδή, no joke, ο Doran το έπαιξε perfect. Πήρε το fight πλάτες. Πάρα πολύ clean. Teleport υπάρχει. Όχι. Άρα χάρουνε tower για να πάρουν Herald. Και μαζί με το tower χάρουνε και τις μπότες. Big group up, tons of wardage and that's commitment from Gen.G on the top side of the map. Feats as well. Yeah, they got 2 objectives on top of it, so they were even contesting for that as well. Now, the Gen.G team fighting comp is significantly behind. But as we saw in that last fight, Gen.G θέλουν ένα fight, ρε. Θέλουν να βρουν να παίξουν ένα fight σύντομα σχετικά, εκτός αν θέλουν 2 items στη Sivir. Γιατί η T1 ακόμα δεν έχει πάρα πολύ damage. Έχει damage, αλλά δεν είναι τόσο πολύ. Αυτή τη στιγμή, αν η Annie μπει μέσα μαζί με Wukong, τους κάνουν triple kill. Ποιος Doran θέλουμε Domi mid στη T1. Αυτός είναι τρελός, αυτός είναι βαλτός. Continue to dictate fights on their terms. They have double dragon, but they do not have prio for the third. Faker's just going to get another turret. Yeah, it seems to be his game plan. Is just let them get objectives and just kind of side lane. It's better than not side laning. Dura going to take a ton of damage. Ο Chovy χάνει το μισό του HP. Βλέπετε οι Gen.G τι κάνουν τώρα. Προσπαθούν να ψαρέψουν το fight που σας λέω. Προσπαθούν να φέρουν την D1 να φαϊτάρει τώρα που έχουν power spike, τώρα που έχουν πρώτα item παντού και έχουν αυτό το καλό combo. Αλλά η T1 δεν τρώει το bait. Ενώ αυτό ήταν soul point και μπορούσαν να πάρουν soul point, δεν πήγαν να κάνουν fight. Πήγαν να παίξουν το side, πήγαν να πάρουν resources από εκεί. Αποφεύγουν το καλό spike που έχει η Gen.G παίζοντας το δικό τους. Είναι αυτό που παραπονιόμουν στο προηγούμενο παιχνίδι. Βλέπετε, είναι 3 χιλιάρικα μπροστά, αλλά δεν τρώνε το bait. Ενώ πριν οι DRX και οι DNF δεν ήξεραν πού να φαϊτάρουνε.
Οι διαφορές από τις top ομάδες. Yeah. Gen.G though still in it. They get that Mountain Drake. They're not too far behind on gold. They have a nice amount of scaling with the Gwen and the Sivir, and you know, a nice amount of engage on top of that. That's kind of the 1-2 punch of the Gen.G composition. And as long as the next fights, or you know, it might be one, might be a couple, stay relatively Αλλά έχουμε even, χρόνο. I feel like as Άλλο we go κουβαλάει later καλύτερο in στο this planer. game, T1 will have to answer some of Gen.G's ποιον? tools that they have in their kit, which they kind of drafted into. Like Gen.G knew what they were getting themselves into. Yeah. But, you know, how will they actually execute it to make their composition work? And if somehow, like, Βγαίνει ο Atakan. Πω, ξέρετε τι γίνεται έτσι. Clean Infinity Sivir και μετά οι Gen.G το τρέχουν στον Atakan στο 22. Κάτι τέτοιο θα γίνει. Μια Sivir είναι σε καλό σημείο, αρκετά καλό σημείο στο μέτα. Αν οι αντίπαλοι είναι short range, τους abusarεις. Rapid fire value. Faker went for Rod of Ages. We'll have Saras, who's going to be relatively safe. Not that he's like tank rise, so we've seen in the past, but he's going to be relatively safe in the front line. And if he gets enough gold here from sitting in these Φοβούνται να κάνουν step up, φοβούνται το ulti bard. Γιατί αν χάσουν flash σε αυτό το σημείο θα χάσουν το επόμενο fight. With the lead they have, almost feels advantageous for them if they can get enough money in those wallets. Το μόνο spike που βλέπω ότι είναι κοντά η Gen.G είναι όντως το δεύτερο item για τον Ruler. Άντε και το Leandris για τον Chovy, αλλά το Infinity είναι πολύ πιο σημαντικό. Το build του μας αρέσει. Είναι δύο items utility, είναι πολύ early game spike, πολύ φθηνό build. Πας δύο items πιο νωρίς από τον αντίπαλο σου 100% και μετά στο τρίτο item ξεκινάς να παίζεις το game. Απλά τώρα ρε φίλε είναι γρήγορος, έχει range, δεν μπορείς να του κάνεις κάτι. Essence in Utal Sivir, όλοι πηγαίνουν Essence. Νομίζω, έχω πάρα πολύ καιρό να δω Utal στη Sivir. Εδώ θα το πάρουν το flash. Εδώ θέλει ulti bard, no? Όχι! Πώς και δεν έκανε ulti ο bard. Εκεί πάνω στο stun. Η δεύτερο item Geng Cannon είναι μεγάλο abuse το rapid fire cannon στο Geng. Έχει setup για το μόνο σου για το W. Μπορείς να χτυπήσεις το τέταρτο σε clutch σημεία. Φθηνό αντικείμενο ξαναλέμε. Λοιπόν, δείτε εδώ. Ο Ruler θα πάρει το wave, θα κάνει recall, θα βγάλει Infinity και θα πάνε να παίξουν Herald. Atakan. Το ορκίζομαι. Αυτό είναι το πλάνο της Gen.G κάθε φορά. Θα κάνουν overload στο bot και θα ξεκινήσουν Atakan. Ο Ντούρ είναι πολύ πίσω στο XP, ο Ντούρ είναι level 7. Άμα που έχουμε άτομα σαν στο community με toxic και διαβασμένο, έχω μάθει πολλά από το game εξαιτίας σου. Thank you, Shadow Step. Ευχαριστώ, boy. Εδώ θα είμαστε να δείχνουμε games. Και ξαναλέω και εγώ πιστεύω ότι από το competitive μπορείς να βελτιωθείς μόνο βλέποντας. Δηλαδή να παίζεις το game, αλλά να ξέρετε, μαθαίνετε πράγματα για να τα βάλετε στο παιχνίδι σας ακόμα και στο low elo για να γίνετε καλύτεροι. Κάνει εντύπωση ότι ακόμα δεν παίζουν κάτω, γιατί... Βλέπετε, οι T1 παίζουν κάτω, έχουν κάνει full cover, έχουν παίξει για τον Δράκο. Gen.G πως και είναι late, το Kin είναι back. Ο Kin έρχεται, αν ο Kin έρχεται χωρίς teleport είναι μεγάλο plus. Keen's clearing the bottom wave, like he's not threatening a turret, so T1 are just chilling. They're like, alright, the Gwen's not hitting a turret, we can actually just continue to fight for prio. We don't lose any time, we don't have to rush this dragon. Let's slow play Φαίνεται περίεργο αυτό που βλέπω. Keen's killing your top inner right now, you feel a lot like, okay, I really got to do this ASAP, but instead they're feeling
Φαίνεται αρκετά περίεργο, γιατί η Gen.G είναι σαν να έχει παραδώσει τα όπλα και να περιμένει λάθος με το playstyle το οποίο έχει τώρα. Είναι σε φάση, ok, θα κάνουν ένα λάθος βήμα, nice. Θα παίξω στο λάθος βήμα και εκεί μπορώ να κερδίσω. Να, ο Ντούρο τώρα ψαρεύει flash, αλλά ο Ντούρο είναι level 7. Αν ο Ντούρο μπει μέσα έτσι όπως είναι, θα φάει one shot. Δεν έχει defensive stats. Όταν λέμε low, ότι θεωρούμε low, κάτω από Diamond. Άτο. Έχει κάνει ulti owner και τανκάρει. Oh my god, οι T1 το παίξανε. Μπήκε πάρα πολύ μέσα ο Doran, όπου θα χάσει μπόλικο HP. Και η ρούλα ακόμα βαράει, αλλά έχουν πάρει το ένα kill. Okay, είναι αυτό που σας είπα. Ο Ντούρο ψαρεύει εδώ πέρα το engage, αλλά δεν μπορεί να τανκάρει, ειδικά όταν φάει ulti από τον owner. Και μετά δεν έχουν damage. Εδώ νομίζω ήταν mistake. Ο Ντούρο έπρεπε να έχει πάρει ignite πριν ξεκινήσει το fight. Oh my god, ο Keria τι έπαιξε! Θα πεθάνει! Αλλά αν σκοτώσουν το ruler είναι καλό. Έρχεται το Τσόβι. Μπαίνει μέσα ο Κιν. Ένα ακόμα auto δεν θα το free. Ο ruler θέλει να φέρει τα boomerangs. Να πάει ένα ακόμα shuriken πάνω στον αντίπαλό του. Είναι κοντά, αλλά δεν πηγαίνει. Δεν θα του κάνει τη χάρη. Δεν θα κάνει bounce. Μπαίνει μέσα ο Τσόβι και να κόψει το ulti μετά από τον Kuma. Αλλά μετά πάλι γυρνάνε πάνω του και να πάρουν το kill. Τους έχουν καταστρέψει, bro. Ντούρο είναι επόμενος στόχος. Όχι, πελατειακές τις σχέσεις σε αυτό το game. Πέθανε πάλι ο Ντούρο. Έζησε ο Doran. Κάνανε full commit εδώ πέρα. Προσπαθούσε ο ruler να περάσει τα shurikens boomerangs. Είναι πάνω για τον Doran. Δεν πεθαίνει. Να, δεν ξέρω. Ο Ντούρο ήταν κακό engage. Ήταν πολύ κακό engage. Και δείτε τι κάνει εδώ ο Keria. Wait. Εδώ. Μπρο, αυτό ήταν άρρωστο play. Δεν ξέρω τι όνειρα βλέπει. Έκανε απίστευτο spell shield ο ruler, δηλαδή ήταν clean. Αλλά τον πιάνει σε σημείο που πρέπει να κάνει flash και εδώ δεν πεθαίνει ο Doran. Δεν πεθαίνει ο Doran. Και ο Τσόβι κάνει 0 damage. Is brilliant for T1 fans as they'll get. Ισχύει. Gen.G fans are not happy with how that one eventuated. Yeah, that was kind of the face I was making too. That it was rough. I mean, they tried, but now you mentioned kind of like game-breaking fight. They got everyone plus an extra rel and the. Και τώρα η Gen.G είναι desperate. Αυτό το play έπρεπε να γίνει πιο πριν. Δηλαδή αυτό είναι το play που έπρεπε να κάνουν στο προηγούμενο fight. Το κάνουν πάρα πολύ αργά τώρα που είναι 8.000 πίσω. Έχει flash η Rel. Send it! Άντε πάλι, αυτό το Bard είναι broken. Αυτό το Bard μιλάει μόνο κορεάτικα, να ξέρετε, δεν ξέρει άλλες γλώσσες. Είναι turbo λοκαρισμένο, turbo κοκαρισμένο, έχει τα πάντα πάνω του, φίλε, πάλι μπαίνει μέσα, κάνει το stun! Πιάνει το stun! Δώστε του MVP! Please! Αυτό το Bard. Οι Gen.G άρχισαν πάρα πολύ να παίξουν αυτό το attack and fight και το πλήρωσαν. Ρε, ο Keria, τι γίνεται, για να παίξεις Bard πρέπει να έχεις πολύ υψηλό game IQ. Okay, γιατί το ulti σου, δείτε εδώ, δείτε πως παίζει το ulti για άλλη μια φορά. Okay, κάνουν το fight, έρχεται από το side και το ulti του το παίζει για να κάνει peel τον faker. Και μετά πετυχαίνει stun πάνω στο Ντούρο, βάζει το portal, stun πάνω στο ruler. Δηλαδή ξέρει πότε να παίξει επιθετικά και ξέρει πότε να παίξει αμυντικά το ulti του, που έχει αλλάξει 3 fights σε αυτό.
Παντοδύναμος. Είναι level 12, ναι, ο Ντούρ είναι level 9, ο Ντούρ δεν έχει παίξει καλό game. Έμεινε πάρα πολύ πίσω στην αρχή. Δείτε, θέλει να κάνει ulti τον King για να περάσει σφαίρα. Αλλά εδώ οι Gen.G βασίστηκαν πάρα πολύ στο ότι θα κερδίσουν τα fights με το combo που draftαραν. Και όταν άρχισαν να μένουν κι άλλο πίσω, γιατί η T1 δεν έτρωγε bait. Η T1 απέφευγε το fight, έπαιζε side, πούσαρε το gold lead της. Ο Ντούρο έμεινε πάρα πολύ πίσω. Τώρα και ο Trundle είναι πολύ tanky για σένα, δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Βενίρο θεωρείς ότι έχει περιθώρια ελληνική σκηνή να φανεί παραπάνω στο εξωτερικό. Ναι. Έχουμε ήδη Έλληνες παίκτες, ρε φίλε, που μας κάνουν περήφανους. Πρέπει να κάνουμε ένα καλό EMEA Masters τώρα και θα είμαι πολύ χαρούμενος, ένα ακόμα καλό EMEA Masters. Faker's played well, but everybody else has played well, and of course the Rod of Ages is helping out with that a little bit. Το EMEA είναι μέσα. Faker doing a lot of split pushing in this game, yet he was there for every single fight. Ξέρω. Also tells you the way that Πρέπει να είναι τέλη Σεπτεμβρίου. I know that people will call us glazers, but like it's Gen.G. Yeah, and it's also hard because Gen.G. Δούμε λοζατώνες, δύσκολα. You know, we talked about their win conditions, but we just never got to see them. Like they just Το παιχνίδι οι Gen.G δεν έχουν πάρει tower. It's really hard to find an angle to really talk about them when it doesn't even really feel like they're in the game. We could say this about any other team who's facing any other Από την team. ώρα που πέθανε η Ανώ. Κοίτα, αντικειμενικά μιλώντας, η Team Φάντασμα φέτος έχει κάνει ένα από τα πιο τίμια run που έχουμε δει ποτέ στο ελληνικό IRL. Δηλαδή, αν φέτος είχαμε και μία ανόρθωση μαζί με την Game Space, όπου έκαναν το ίδιο grind η Ανώ που έκανε και στο GLL, θα είχαμε τρομερό ελληνικό πρωτάθλημα, να ξέρετε. Γιατί η LDR έχει αντι-heal. Heal έχει μόνο η Gwen εδώ πέρα. Chovers. Πάει ο Τσόβι. Dead. Ο Owner απλά κάνει dash μέσα σε 4, δεν νιώθει τίποτα. Μπαίνει πάλι ο Κέρια. Πάλι stun πάνω στο ruler! Oh boy, και μετά το snipe προκάρουν και άτακαν. Τα έχουν προκάρει όλα, ρε. Τους έχουν πάρει στο κυνήγι. Respect, πολύ clean game από την T1. Από την αρχή του παιχνιδιού μέχρι το τέλος έπαιξαν με 0 mistakes σχεδόν. Οκ, αυτό λέγεται για μένα peak performance, οκ. Peak performance! Wow. Ρε φίλε, όταν παίζει έτσι μια ομάδα, δεν μπορείς να πεις κάτι. Δηλαδή και τους Gen.G που υποστηρίζω, όταν οι άλλοι παίζουν τόσο clean, μπράβο ρε μαλάκα, μπράβο! Δεν κέρδισαν επειδή ήταν τσίρκο, κέρδισαν επειδή ήταν turbo καλύτεροι. Respect! Και μετά ώρα κάνει είναι open. Αν πάρουν AD carry, οι άλλοι μπορούν να πάρουν Rakan. This has kind of been the angle Guma takes oftentimes when he wants to win lane, and a lot of the other bullies are removed. Corki, the Varus really being the big ones in this case. Of course for Keria. I don't know how do you win lane against Yunara though. Is Lucian Braum the answer? I think you either need the Braum, like I'm not sure if Lucian Braum is enough, but maybe Lulu. Ο Braum παίζεται γιατί έχουν ήδη engage με το πώς παίζουν. Δεν ξέρω πού πάει ο Γκάλιο. Οκ, μου αρέσει στο top, αλλά μου αρέσει και στο mid. There we go. Got there eventually. It's gonna be the Jace or not. They're just gonna say Yunara is enough damage. And we have more frontline than you could ever ask for. I don't know about picking Olaf into Jarvan though, because kind of can't run. Kinsante από ό,τι φαίνεται. Για τον Kin. Αμπέσα Γκάλιο Ζινζάο. Το έχουμε ξαναδεί αυτό. Αν πάρει Enchanter θα έχουν τεράστιο θέμα με τα one shots. Γιατί πραγματικά το Γκάλιο Ζινζάο Αμπέσα έχει τρελό isolation. Στο πώς μπορεί να σε σπάσει. Γιατί δεν μπορείς να κάνεις focus για να πιλάρεις. Παίζουν για το lane. Είναι risky. Είναι risky. Εδώ η T1 πάει να φάει το Στον που έκανε στο πρώτο game, να ξέρετε. Το draft είναι πάρα πολύ risky. Κάνουμε prediction.
hoping for that full set today. Have an awkward level 1 with Jarvan. Guma Θα δούμε. straight to the tri-brush down there. So that was a relatively risky play Παίζουν και με electrocute. the level 1 prio in this matchup is really big and might have been multiple members Δεν waiting for βιβλίο something like Phasers, that down there, but they could have also been where that ward is placed down in the bottom lane at the center where that action often happens. Let's see. And where every Korean solo queue game starts. Παιδιά, το Lucian Nami, να ξέρετε, δεν είναι όσο δυνατός ήταν. Είναι λίγο πιο bait. Οκ, παίζουν electrocute. Παίζουν airy. Αν εδώ πάνε να κάνουν trade και πιαστούν από το knock-up, η Yunara θα περάσει πολύ παραπάνω damage. Πρέπει να παίξουν ολόσωστα το lane. Zero mistakes. Guma and Carry are trying to have a different approach here. I mean, the electrocute on Lucian tells you everything you need to know about why he's chosen this pick. You know, it's often the Nami in the past. Και το καλό με το Lucian Nami για μένα είναι το itemization, ότι μπορεί να πάρουν δεύτερο item, rapid fire cannon στο Lucian και να abusarουν το range με το poke. Small things like that are so significant, especially when you already have that heal from the Πρεσάρει για το 2 εδώ πέρα ο Ruler. or Quill, excuse me. Yeah. What is it you called the Quill? 2, 3. What did I say? He was a scribe? Yeah. Α, το χάσαν το 2 όμως. Για ένα CS. Ωραία 81. Έλα το pressure full, αλλά το ένα CS δεν τους έκανε τη χάρη. Και δεν μπορούσαν να τρέιντάρουν πίσω. Does feel like Nami is also a good choice into the Recon, just able to do a good job of poking him out. It's just really hard as ruler to maintain your 8 stacks to Q to actually look for those trades when you have to give up. Αυτό το trade, βλέπετε, ήταν full risky από τον Guma. Very slick. Duro definitely could have aimed it slightly better, but at the same time, They're down heal. he knew what he was doing, going back in for more burst damage. I mean, the airy procs are starting to add up here. Εδώ ήταν mistake από τον Duro, όπου αστόχησε τον knock-up, γιατί θέλεις να το πετύχεις. Αν το πετύχεις, δίνεις αυτά τα guarantee stacks, τα guarantee auto attacks. Πετυχαίνει τον W, Yunara βάζει το extra slow. Είναι semis. Όχι, είναι regular season ακόμα. Παίζουν 3 φορές όλοι μεταξύ τους. Absolutely. I mean, at the end of the day, it's still Ακόμης. Yunara. And by the way, Canyon Xin Zhao, Jarvan και οι δύο στο bot θα βρεθούν μεταξύ τους. Ο Xin Zhao το κερδίζει αυτό πάντα. Αλλά δεν έχει ομάδα μαζί του. Oh my god! Τι ήταν αυτό! Σαμποτάζ από το Xin Zhao! Εντάξει, τώρα είναι over. Τώρα το bot είναι over, ρε φίλε. Τώρα δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Φάγανε κάκ από τον Xin! Ο Xin Zhao το κερδίζει αυτό και νομίζω ότι και ο Canyon αυτό σκέφτονταν ότι το κερδίζω αυτό. Αλλά έφαγε instant collapse. Okay. Παιδιά, τους βλέπει και όντως οι άλλοι είναι πολύ μακριά, αλλά έρχονται πολύ γρήγορα. And yes, flashes are traded here, but it's a 1 for 2 in favor of T1. Guma then commits his and is unsuccessful, so that's one. Αν βάρω στον Duro μπορεί να πέθανε, δεν ξέρω. Ήθελε να πάει στο Ρακάνουλα πάλι, δεν τον σώζανε. Ωραίος, εδώ ο Owner μ' άρεσε πάρα πολύ ότι κατάλαβε ότι μπορεί να φαϊτάρει. Ότι καταλαβαίνει ότι έχει την ομάδα του μαζί και λέει: OK, μπορώ να φαϊτάρω εδώ. Και τώρα με το double buff και τώρα με το kill βγαίνει αρκετά μπροστά ο Guma. Εάν φλάσταρε πιο νωρίς, αν πήγαινε προς το Scuttle, αν δεν φάιταρε ποτέ στο τέλος. Τώρα καλή Τσάρλι. Ω, παίζει, χαλαρώνει. That's irrelevant at this point in time. Irrelevant for like 1 second here, but ultimately won't matter too much. They're not afraid of anything. Just don't get hit by those bubbles. Ruler buys a cull and a refill. Μέχρι να τελειώσει το double buff. It's rough when you miss everything and then the Lucian with double buff just gets to run at you. And like τώρα δεν μπορείς να κάνεις trade. Είναι και η διαφορά στα items, ρε. Ο άλλος πήγε και πήρε bottes και pickaxe. Αγόρασε skull και ο άλλος πήρε movement speed και pickaxe. Wait, θα χάσει κι άλλο wave ο Ruler. Είναι 20 CS πίσω. Τρελό.
Το αστείο ξέρετε ποιο είναι? Ότι το lane το παίξανε. Το lane το παίξανε και τους κάκαρο Ζινζάο. Λέει ώρα, δεν ξέρω μέχρι τι ώρα. Υπολογίζω μέχρι 5 και κάτι. Πρώτο game ήταν Στον. Well, especially from behind. That's what I mean. Like, if Rua's out of the game, like, Plane doesn't get off the ground. Like, if the Ambessa was able to get something going, if the Για μένα ακόμα υπάρχει comp diff. does look to be going a bit tankier, which makes sense with the Ambessa and the Τουλάχιστον όμως έχουν σνομπολάρει. They all fall behind, which at this point, you know, the top lane is okay. Like maybe Ξεκινάνε να σνομπολάρουν. But yeah, this bottom lane is bleeding big time, and T1 got the first dragon as well, which is Infernal. I'm just worried that this game might turn into a little bit of Game 1 vibes, you know? Yeah, I mean, it kind of feels like it already has. In terms of the tempo, now obviously it's not 3 crushing lanes and tons of deep vision skirmishes happen in Gen.G's jungle yet, but I do feel like we're a few more aggressive trades away from that. And, you know, you saw Chovy rotate over towards Dragon a second ago. You know, he had ult. Ωραίο, δυνατά trades από την T1. Desperate play that fails for Κι άλλο recall. Βας. Πόσα recalls θα κάνουν? This fed, I mean, already accelerated. Let's not say fed yet, but accelerated Lucian gets another kill. Chovy's pushed out of the fight. Ο Τσόβ έχει κρατήσει πολύ καλά στο mid. As they try to desperately force it. Then the game just 5 ends, right? CS So Gen.G πίσω. need to like make sure they can cut their losses. They need to tourniquet hard and just try to survive and get this. Αυτό το recall, αν φύγουν οι T1 είναι δώρο. And that means they're going to be giving up dragons. If you could steal even just one dragon away, Λέω είναι best of 3. in this game, you're like, okay, it's cool. I'll die for it even. I need 5 minutes. Yeah. I need anything. Στο 20 το θα κάνει το Καλ. And maybe they are Θα το στακάρει μωρέ, αλλά if Gen.G's mental is doing okay. That's kind of the first thing I είναι always ζόρικα check τώρα. in on. Φοβούνται ότι... Wait, τι κάνει ο Γκούμα? Looking for this. Guma going in alone. Big mistake. Ω, μεγάλο throw. Be punished as bad Μεγάλο throw από Γκούμα. Τι έκανε? as the kill over to Ruler. Πίστευα ότι μπεϊτάρει, ότι η Νάμι είναι κοντά για να μην παίξουν οι άλλοι. Αλλά ο Ρακάν έχει μείνει bot, δεν το ξέρει. Και δίνει kill πίσω στη Γιουνάρα που έχει μείνει εκτός. Τώρα η Γιουνάρα είναι πάλι στο game. Εδώ τώρα παίζει να πέθανε. Oh my god! Οι Avengers! Τι κάνει ρε μαλάκα ο Κάνιο, να στόχισε το spell, αλλά πάλι το παίζουνε. Ωραίος ο άλλος, γυρνάει στην άμυ που δεν έχει Sams. Ο Κάνιο να στόχισε 2W σε δεν μπορούσαν να πάρουν kill. Αλλά πήρανε το flash του Faker. Εδώ ο Κάνιον rare misplace, γιατί αν πετύχει το W με το flash, πεθαίνει γρήγορα ο Doran ώστε να μην φάει πάρα πολύ damage και να κάνει το turn. Γιατί μετά η Nami δεν έχει τίποτα. Η Nami ήρθε πραγματικά Avengers. Ας ξεκινήσουμε από εδώ. Ο Γκούμα νομίζει πως παίζει 1v1 και πάει να κάνει πάνες επειδή έχει Culling. Το Cull. Όχι το Culling. Και δίνει το kill, χάνει το wave. Η διαφορά έχει πέσει πάρα πολύ με αυτούς. Ενώ ο Κάνιον εδώ ξεκινάει καλά το trade, δείτε. Αλλά το πρόβλημα είναι combo, flash, εδώ. Βλέπετε αστοχή και πρέπει να δώσει φάπες και να τρέξει. Οπότε δεν μπορεί να γίνει. Εδώ αν γυρνούσε στον Κέρια με αυτά τα autos που είχε, ο Κέρια ήταν dead. Αλλά η T1 ανεβαίνει, σώζει το play. Ο Ruler μπαίνει μέσα aggressive με το ulti. Ωραίο dodge. Ωραίο sidestep γιατί μετά θα υπήρχε dive pressure, δεν υπάρχει barrier. Αλλά δεν έχει flash ο Γκούμα, Ναι, δεν έχει flash ο Γκούμα. Ξέρω έχουν οι Gen.G versus τους T1. Αν μετράμε και το LCK Cup. Οι T1 τους έχουν κερδίσει φέτος μία φορά στο LCK Cup και την προηγούμενη εβδομάδα και μία φορά πέρσι στο παγκόσμιο. Το ρεκόρ είναι κάπου 15-3 ή 16-3. Νομίζω 15-3. Remember the early game of game number 1 was very much, you know, T1 was dominating all the lanes. Αν φτάσουμε στο Ρακάν, Incremental leads from there, they were able to δεν έχει ulti Γιουνάρα, νομίζω πως δεν τους κάνει το damage. flew by in an instant. This game much closer at this point. Η Ρούλα παίζει με Kraken. Το καινούριο build είναι Blade, που παίζουν οι περισσότεροι, αλλά αυτός παίζει Kraken. It's hard to say right now whether we'll get that double dragon, as there's still a lead for Guma. Picks up an Essence Reaver. I mean, we're 50 seconds away. Έφερε από την αρχή των eSports. Έφερε από την αρχή των eSports τι μας νοιάζει, διαφορετικά rosters. Λέμε potom τα rosters είναι οι ίδιοι κορμοί.
Το σερί που λέμε είναι το Chovy, Canyon, King και από την άλλη είναι το Honor, Faker, Gumayou, Sikeria. So we could have another Hextech Soul. That would be crazy. So Double Dragon would be high value in that case. Faker clears this wave, and they're looking to potentially group up now for Dragon. Rotation down for Owner, albeit slow, is starting. He's actually on Raptors here as they're just sitting on this Cryo, dueling it out. Καλό damage. Καλό damage πήραν και το heal του Duro. Ίσως ένα Electro με Nami είναι το play γιατί το προκάρεις πολύ γρήγορα. Και τα trade σου είναι low-key toxic. Nice bubble! Άντε πάλι το W miss. Τι παίζεις ρε μαλακα Keria, διαβασμένε παίκτη. Τελειώνει το ulti του ruler που σημαίνει ότι τελειώνει το dash. Chinese! He's real Chinese though! Τι κάνει ο Honor? Αυτό ήταν αχρίαστο, αυτό ήταν πολύ αχρίαστο. Γιατί τώρα θα πεθάνει. Ο ruler ακόμα ντασάρι, μπορούν να πάρουν κι άλλο kill double για τον Κινέζο και μετά μπορούν πάνω στον Faker που δεν έχει flash. Αν ο Chovy πιάσει τον, το Faker είναι dead, από ό,τι φαίνεται το kill μπορεί να το κάνει μόνος του. Τα Winds of War τον αφήνουν με 10 και 0 HP τώρα. Όσο στο botlane μπορεί να πεθάνει ο Duro και η μπούμπλα πετυχαίνει. Ο Canyon είναι low. Ο ruler ακόμα την πόνο. Ένα ακόμα auto μπορεί να πάρει το kill. Και ο Canyon ξύπνησε! What the fuck? Ο αδερφός μου τόση ώρα κοιμάται και αποφάσισε να σμερφάρει. Σίνεμα. Και τώρα ο ruler είναι fed. Κοίτα, εδώ το παίζει τέλεια ο Keria. Πραγματικά. Και μετά εδώ. Δεν είχε κάνει ulti ο ruler. Q είχε κάνει. Και τώρα ανοίγει το ulti. Παίρνει τον dash. Τρώει το laser μαζί με το combo του Canyon. Όμορφο turn. Εδώ ο Honor δεν ξέρω ρε φίλε. Ήθελε να πάρει το kill, αλλά επειδή ήθελε να πάρει το kill πεθαίνει. Και μετά κατεβαίνουν κάτω. Πρέπει να κάνει equalizer, Ούτε καν φίλε. Απλά τον κάνει barbecue. Equalizer δεν υπάρχει. Καλή μπούμπλα, αλλά εδώ ο Canyon το γυρνάει πάλι. Ο Honor ήθελε να κάνει Q flash, να σκοτώσει τον Duro, αλλά αστόχησε. Νομίζω ο Doran πέθανε. Holy fuck, αμπέσα. Flash. Το κύμα. Η μπούμπλα. Ο King ακόμα φαϊτάρει. Oh my god, θα γυρίσουν τα cooldowns. Έχει πάλι cooldowns, μπαίνει πάνω στον Honor. Ένα ακόμα auto μπορεί να πάρει το kill, είναι 3v1 το παλικάρι. Και μετά στο mid έχουμε dive. Ο Goomer dead, ο Duro μπορεί να αλλάξει το tower aggro. Και ο King ξεφεύγει, έχοντας πάρει 2 kills. Faker, επόμενος στόχος, το κυνήγι. Τι σας είπα? Τι είπα στην αρχή του draft? Οι T1 με τα picks που πήρανε πάνε να φάνε το Stomp που έκαναν στο Game 1. Πήρανε πολύ risky draft. Θέλανε Nami over Brom. Και αυτό το Jarvan, μεγάλο ερωτηματικό. Τώρα η Ρούλα έχει βγει 1300 gold μπροστά με Γιουνάρα και έχει στακάρει και το Καλ. Ρε, έκαναν 2 mistakes η T1 και το game απλά ξέφυγε τελείως. You're falling apart fast on a house of cards. This is Keen's first-person view on the kill here, and then the 1v2 that ensues as the redemption goes down. That actually helps him quite a bit. Keria drops everything, misses the bubble critically, which allows Keen to play it out. Yeah. How many dashes? Τι είναι αυτό το champion, φίλε? Ακύλι μου! Ο Canyon μπαίνει μέσα. Ο King θέλει να βγάλει κι άλλο damage. Μπορεί να πάρει redemption, παίρνει καραμέλες, παίρνει το μισό του HP πίσω! Θα πεθάνει στο τέλος. Αλλά ο Canyon νομίζω ότι εδώ μπορεί να καλύψει. Βέβαια έρχεται και ο Lucian μαζί με την άμυ από το backline. Ένα kill για κάθε ομάδα. Οι T1 μπορούν να πάρουν λίγα gold, αλλά αφήνουν το bot lane open, όπου ο Chovy εκμεταλλεύεται για να πάρει το tower.
Σίνεμα. talking about how like it almost was over. Like, oh man, Guma has such a lead. All they have to do is. Θα το πει Τόντο, έχουν θέμα και τα Pixter, γιατί αυτά τα Pix, αν δεν παίξεις perfect, τιμωρούνται. Το Jarvan σε αυτό το draft ήρθε τόσο νωρίς και καταλαβαίνω γιατί, αλλά το value του δεν είναι υψηλό. Κάνει το draft τους πολύ πιο δύσκολο ο Jarvan και η Nami. Θα μπορούσαν να έχουν Nock και Braum. They get keen, but Canyon is so huge. And I mean, Redemption goes down, he gets Honeyfruit. Like this just buys so much time. Τουλάχιστον το Shock αυτό πέτυχε. Chovy is not in ult range, but man, imagine if Chovy was actually nearby as well. What they could have done with this comp, but he gets a turret anyways. And yeah. Και άφησαν τον Xin Zhao, θα μπορούσαν να έχουν πάρει Xin Zhao αρχικά. Are they trying to kill Keen again? Yeah, and guess who's here? Keen's best companion. Παιδιά, αυτό που κάνουν στον Keen είναι κομπλεξικό, Ο αδερφός μου ο Keen δεν φταίει σε τίποτα. Άμα βγάζει το roam παιχνίδι. Xin Zhao μόνος του στο bot. Φαρμάρει kills και φαρμάρει champions. Ο Chovy τι κάνει, είναι φαρμερά μας. Είναι ο real life φαρμερά μας. But I mean, Chovy gets a turret in exchange, and sure, the bounty makes it a trade up for T1, but are you really gaining that much? I mean, they don't even get the turret yet, in fact. Yeah, it's just a little bit. A TP. I feel like the bigger issue is that, you know, while T1 might be able to keep this a little bit close, they still got electrocution. Φαρμερά με ένα παιχνίδι. I mean, it's like, Bro, τι του έπαιξε ο Doran εδώ, If Ruler had not been Πολύ able ωραίο. to get unlocked in this game, I think our assessments earlier were correct, right? Like, this comp just isn't going to function, but now he's 3-0-3. Went Kraken Slayer for Runen, so he'll have his spike. Έχει δύο items. Whoa, wait, what is that? Άεσιλες στο Farmville. They want to kill Keen again. Ωρε φίλε, δες εδώ. But how long will they hide on bush? How long He's like, I'm just going to go up Oh in the my lane God. and, until it's worth? Ξέρει. Το θέμα είναι ότι ο King κάτι εδώ μυρίζει. I think, Oh. yes. Όχι, τον είδανε. Oh my god, πιάσαν τον Duro! Το teleport είναι μόνο στο Chovy! Μπορούν να πάρουν κι άλλο kill! What the fuck! Έφυγε. Bro, οι T1 τι παιχνίδι παίζουνε! Αυτό δεν είναι League of Legends, αυτό είναι κρυφτό! Οκ, είναι mad κρυφτό! It's still a giant lead for Gen.G, but like the tactics at play here, Wolf. Yeah, do you think Faker was the one who gave the call to hide on bush? I would say yes. I would say yes as well. I would bet big money on it, in fact. This is just really unfortunate. They sweep, they go in, Guma shows up, and I mean, it's just a routing of this bottom lane, and then Chovy is barely able to get out here. The timing of this with phase rush as he avoids that flag drag to stop his ultimate. He just barely gets out, because I mean, he's like a few frames away from being a third casualty down there in the bottom lane. Ναι, αλλά αυτό είναι ρούλα game, δηλαδή εδώ η ρούλα πρέπει να κουβαλήσει. Καλά, εδώ τους βλέπει ο King και λέει μάγκες, είναι και οι 5 top. Βοήθεια. Βοήθεια! Τους έκανε ένα βιτρία και το έχουν πάρει προσωπικά οι άλλοι, δέστε το κυνήγι. Meanwhile, the Drake is going to go over to Gen.G, so they get that first Chemtech Drake. So, right now, I want to remind everyone, because T1's had a few wins in a row, that's still a 4,000 gold lead. And Herald is crashing in mid. And I do want to remind people that right now, T1 is doing everything they can, which is focusing the isolated soul laner and taking turrets and not fighting 5v5s. Απλά προσπαθούν να πάρουν gold. Οι T1 θέλουν να πάρουν gold uncontested. Look for some big combos with Jarvan. Like they need to be able to kill Yunara in teamfights. That's the main thing. Η Gen.G παίζει για τα objectives, ενώ οι T1 παίζουν για να πάρουν gold, ρε. Δηλαδή τώρα, τι θα κάνουνε. Ο King, εγώ πιστεύω ότι δεν θα έρθει ποτέ κάτω. Θα πιέσει εδώ για να φέρει κόσμο πάνω του για να κάνουν οι άλλοι άτακαν. Αλλά no joke, okay, λέμε ότι ο Chemtech είναι αδύναμος. Ο Chemtech σε αυτό το game για τη Gen.G είναι low-key insane. Είναι Chemtech σε Xin Zhao Galio Ambessa. Μην βάλω και το Rakan μέσα. Είναι πολύ καλό soul σε αυτό το παιχνίδι.
Ο Canyon. I say that Canyon does have to flash away. Stick. So T1, they're not going to take the avoid route that you were mentioning, Wolf. They're going to take the, well, we're just going to fight you at every turn. I mean, in this case, they had the better setup. Like, Gen.G were completely split. Like, Ruler was not there, and T1 were ready to pounce. So they get a flash. I think if Gen.G are set up as fine, you can make plays like that. When T1 are first on the objective, they can hunt summoners, and hunt they will. Ruler θα μπούμε στα fights, φίλε μου. Now they are as 5, and now they can start to get control over this area here around the dragon. It's not up, of course, but start to threaten these inner turrets. I mean, this is the kind of control Gen.G has right now, and Ruler is ready to fight. He is going to press R. Oh my god, το combo. Είναι πάνω στον Faker του, έχουν πάρει το flashberry μέσα owner, φλασάρει από το δικό του κατάκλυσμα, αλλά ο Ruler είναι εκεί. Θα πάρουν το kill, κάνουν focus στον Kin, αυτός θα πεθάνει ένας για έναν, με το Ruler να είναι πάρα πολύ low και να θέλει να παίξει το fight, αλλά ο Guma όμορφο spacing για άλλη μια φορά. Παίζει μακριά από τα range. Μπαίνει μέσα ο Τσόβι, τους παίρνει αγκαλιά, αλλά πριν μόνο τον Γκέρια. Οι υπόλοιποι δεν θέλουν αγκαλιές, δεν θέλουν έρωτες, αλλά πιάνουν και τον Faker που δεν έχει flash. Canyon πάνω από τον τοίχο. Θα ζοουνάρει απλά, όσο ο Τσόβι συνεχίζει την πίεση. Το Γκάλιο έβγαλε value, χωρίς καν να έχει ulti στο δεύτερο μισό του fight. Which is super frustrating to deal with in these types of skirmishes. Guma did so much damage, but he's like, I'm out of cooldown. You guys are going to have to buy some time. And he survives, limps away. Δεν περίμεναν το δεύτερο play από τον Τσόβι. Καλό το πρώτο play. Οι T1 παίζουν μηχανικά. Solid. Με τέτοια διαφορά στο gold. Ότι ανταλλάζουν ένας για έναν με full combo από την Gen.G. Είναι κάτι, αλλά έχουν κάψει 5 flash. Οι Gen.G έχουν flash σε Rakan, αλλά και σε Yunara. Τον Duro τον κόψανε full εδώ. And trying to force any further here, I think, is a big, big risk. And Chovy, man, he's known for these pump plays. Ο Τσόβι μάζεψε τα flash. I know. This is the Chovy turn. Faker's got some of it in his time, but I feel like I remember Chovy's turns just an insane amount more like this one over here we've seen so many times. I mean, Faker's Galio. 301, ο Άτακαν έχει δώσει μόνο 20 τριαντάφυλλα. Δεν είναι πολλά. And even so, like Chovy, and that big taunt we had, what was it, 2021? Or 2020 rather, I think it was. Yeah, I think it was pretty early on. Φίλε, η Yunara μου φαίνεται πολύ άνετη. Σαν να μην έχει φόβο μέσα στα fights. Quite a long time ago now. Αυτές οι δύο ομάδες φέτος έχουν δώσει παιχνιδάρες. Ναι, είναι peak League of Legends αυτοί οι δύο. Peak. Ruler has an IE, so that's the time passes by. Sometimes you blink and Yunara has her 3-atom spike. Yeah. Έβγαλε Infinity. Έβγαλε Infinity και δεν υπάρχει tank σε 50 χιλιόμετρα ακτίνα. And then like it does AoE around him and Kraken Slayer's gonna proc. Yes. That is the way it works. And he has flash too, and like a Galio. It does seem like a difficult problem to solve at this point. Is Yunara broken? Like I don't know. I don't know if this game is fair. Η περσινή Gen.G φετινή. No, not even this game. Θα ήθελα πάρα πολύ να δω Ruler Legends μαζί για άλλη μια φορά με αυτό το topside. Θα ήταν πολύ πιο τρελά τα games με το Legends. Γιατί ο Duro είναι full καλός, ρε φίλε, μ' αρέσει, αλλά φαίνεται πιο ψαρωμένος κάποιες φορές. Ο Legends δεν νιώθει, δεν έχει αισθήματα, απλά είναι τρελός. It's like one turnaround play, and immediately she just took over the game. Yeah. That was it. That was the end. And champs that can do that are some of the best in the game. And it's against low-range AD carries where she's had the most success outside of the 2v2, right? Like, you could just walk up on Guma and be like, all right, you can't out-damage me. By the way, you're running Electrocute. Ο Duro είναι ακόμα rookie. Δεν, ο Duro έχει πολύ μέλλον μπροστά του. Δηλαδή, αν ο Ruler θέλει να τελειώσει την καριέρα του στους Gen.G, μπορεί να τελειώσει την καριέρα του μαζί με τον Duro, να μείνουν για πάντα duo. Αυτό το roster που έχει Gen.G είναι ένα roster το οποίο δεν αλλάζει κανονικά. Αν συνεχίσει με αυτό το perform ο Duro, δεν αλλάζει στο roster, δεν χρειάζεται.
Τι κάνουνε? Θέλουνε turn. Ulti Ambessa, ulti Galio, Wait, τον Galio γιατί δεν ουλτάρει? Galio! What? Εδώ αν έκανε Ambessa ulti και Galio ulti εκεί που ήταν ο Rakan. Άρα θέλαν τον Faker. Λένε σκοτώσαμε Faker. Worth. Αυτός είναι ο στόχος. Και εδώ, αν... Όχι εδώ, όχι εδώ. Εδώ κάνει ulti Ambessa. Και καρφώσει ulti και ο Chovy. Νομίζω ότι το fight είναι full playable. Απλά θέλω να το παίξουν πιο αμυντικά. He is safe ultimately there. It's a trade, but it's a trade up for Gen.G. As Canyon is so big that he's just running at soul laners now. Yeah. Chovy pushing a bit. Chovy είναι πολύ tanky. This is from Duro. So just kind of jumping over. Chovy είναι πάρα πολύ tanky και όταν πάρουν το soul θα είναι ακόμα χειρότερα. Οι T1 νομίζω πως παίζανε με χρονόμετρο και αυτό το χρονόμετρο έχει αρχίσει και ξεφεύγει. Πώς ρε πιγκουίνε! Με τους 2 μήνες. Welcome to the Jungle Boy. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πώς είναι εκεί στην Ανταρκτική? Ελπίζω να είναι υπέροχα. Thank you και πάλι, boy. Enjoy the game. Gen.G just have too much control. See where that ward is that's pinged just the bottom of the screen, the bottom right, right above the minimap, right there? Hope that you catch Ruler right there. You know, like he's been known to be caught at this particular location when he's on blue side. On red side, it's like the opposite one. On the other Raptors, I think that's... Το game έχει στολάρει αρκετά. Δεν βλέπουμε μεγάλη πρέσα από τους Gen.G. Περισσότερο περιμένουν το ρολόι, περιμένουν τα objectives για να παίξουν γύρω από αυτά και να κερδίσουν εκεί. Ο Chovy τανκάρει πολύ, τους πιάσανε. Ο Doran έφαγε one shot όταν ήταν σε overhit, δεν μπόρεσε καν να κάνει spell και να το combo. Wait, η ulti Galio ήταν αόρατη. Ο Faker πιάστηκε και δέχεται πάρα πολύ damage. Αλλά έχει flash. Τι κάνει ο Ruler ρε! Τώρα το είδα. Κοίταγα τον Chovy που κυνηγάει πάνω τον Faker για να πάρει το flash και βλέπω το Ruler να μπαίνει μέσα με flash και απλά να μπορεί να πάρει double kill. Yunara broken? Η διαφορά είναι 11 χιλιάρικα. No! Για να δούμε. Εδώ το ulti Galio είναι αόρατο για εμάς για κάποιο λόγο. Θέλω να δω τι έκανε. Λοιπόν, τους βλέπει. Απλά έκανε flash για τον Honor. Οκ, δεν χρειαζόταν καν να κάνει flash, απλά flasher για το κυνήγι. Αν δεν είχε πεθάνει εκεί ο Γκούμα στην αρχή, μπορεί να βλέπαμε άλλο Geng. Οχ! Έχουν το Blast Cone. Ο Keria μπορεί να πεθάνει αν έχει έψιλον ο Canyon. Έχει έψιλον ο Canyon. Τέτζε. Θα πάμε Game 3, boys! Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν έχει flash αυτός, πες να είναι Τέτζε. Oh my god. Παίρνε πάλι μέσα. Ο Ruler το θέλει. Oh my god, τι damage κάνει. Laser. Τι damage κάνει Yunara, bro. Είπαμε ότι παίζει μέτρια ο Canyon. Είχε 1-2-0 ή 0-2-1. Και είπαμε ότι παίζει μέτρια. Και τελείωσε 8-2-8. Είπε εντάξει, θα το κουβαλήσω, δεν πειράζει. Θα κάνουμε ένα certified performance. Μπράβο. Θα έχουμε Game 3. Ναι! Ο τίτλος λέει 0-0. Scam. Ξέρεις τι? Είναι και ο Smolder Open. Ισχύει αυτό το podcaster. Είσαι έτοιμος, ναι ή όχι? Έχω την ιδέα. Θες να μαγειρέψω? Ziggs. Δεν θα παίχτει Smolder. Ziggs και θα το κάνουν flex μαζί με τον Gorky και θα δούμε πώς θα πάει. Ziggs. Μάλιστα. Δεν με εξτρελαίνει. Δες το. Είναι το ρο 4. Chat, look.
Κοιτάω. Look. Το κοιτάω είμαι. Come on, do it for me. Do it for me. Βαρετή νομίζω. Είναι λίγο βαρετή. Στο 5 εννοούσα. Εννοούσα στο ρο 5, παιδιά. Look. Περίμενε το 5. Πήρανε Yorick. Λέτε να πήρανε Yorick και να μπλοκάρουν και τον Gragas. Που έχουμε δει πολλές φορές σε τέτοια games από τον Doran. Jax. Jax με τι AD carry. Γρήγορα, σεν του. Είμαι ο Γκούμα. Γεια σου, Γκούμα. Είμαι ο Γκούμα. Τι παίζω εδώ. Αυτό ρωτάω. Είμαι ο Γκούμα. Μπαίνω στο μυαλό του Γκούμα τώρα. Πέσω. Ζάια. Ζάια. Θέλω κάτι πιο μαγειρεμένο. Ξέρεις τι, υπάρχει ένα μαγειρεμένο πίκα, αλλά δεν θα το παίξει. Και λέγεται Νίλα, αλλά δεν θα το παίξει. Εντάξει, είναι το μάτς. Είναι πολύ μαγειρεμένο, αλλά Ζάια θα πάει το... Ωραία, δεν Ziggs τώρα, φιλέ. Εγώ το έχω πει! Και εδώ λέει ο Τσόβι, it's good corky meat, man. Can you play something else? Και λέει ο Ruler, Αλλά για τον Νίλα, by the way, δεν ξέρω, κανένας δεν το παίζει. Γιατί ρε φίλε. Η μία ομάδα που θα το παίζει θα ήταν η T1 ρε φίλε, αλλά δεν ξέρω, νιώθω ότι είναι το passive της για competitive. Είναι υπερβολικά καλό πιστεύω. Και ειδικά σε κάτι τέτοια draft. Ωραία να Ziggs. Αυτό φαίνεται για draft που θα κάναμε εμείς νομίζω. βάλε με να δραφτάρω, coach! Ναι, το draft είναι. Πού είσαι το Μιτζάτ? Ρε, στο είπα, έβγαζε νόημα και το κάνεις μετά flex το pass όπως θέλεις. Δηλαδή, βλέπεις πώς με βολεύει, μπορούμε και δύο να το παίξουμε, είμαστε μια χαρά. Οπα, το στείλαμε τη Ζή, οπα. Βλέπεις και το ακόμα δεν ξέρουν που πάει. Το σκέφτονται. Γιατί βγάζει νόημα και στους δύο ρόλους. Μα στο ADC θα πάει. Δεν χρειάζεται, δεν το μαγειρεύεις τόσο. Για να γαμίσεις τη Ζάια. Είναι αυτό, είναι πως είσαι εκεί κόμμα. Δηλαδή, αν δεν ήταν Ζάγια και ήταν κάτι άλλο και ξέρεις, θέλω τον Gorky Bot, γιατί έχουμε kill pressure μεγαλύτερο. Φίλε, μπορεί να πάρει gift στο κανάλι του. Ισχύει. Πριν μια εβδομάδα δεν έπαιξαν, παίζουν 3 φορές μεταξύ τους αυτό το split. 3 φορές. Ναι, best of 3. Ο Ντούρο πήγε για το βιβλιαράκι όπως και να έχει. Μάλιστα. Ο Φεκερόπουλος. Ραφλασάρι. Δεν νομίζω ότι ήθελε να είναι. Το πήρε W εκεί, Worth. Ναι, νομίζω είναι υπερβολικά Worth. Never mind. Worth. Γιατί τώρα δεν έχει το kill pressure στην αρχή, την πίεση πάνω στον Doran. Ενώ ο Sif! Worth. Ο Γκόνα Sif. Με τους 5 μήνες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, boy! Ήρθε στην καλύτερη στιγμή που έχει έρθει ποτέ κανείς για να δεις το Game 3. Let's go. Μίλα. Άρα χοντρικά ρε παιδί μου. Μόλις τώρα φέγει και έδειξε το top matchup. Όχι! Τώρα αδερφέ μου, ναι! Αυτό θα πρέπει να απαγορεύεται. Αυτό no joke θα έπρεπε να μην επιτρέπεται. Ναι, θα πρέπει να έχει κανένα τείχος στο top. Ναι! Ναι ρε. Γύρω από... ή το red buff... Άκουμε λίγο. Για να σου εξηγήσω. Όταν ένας laner, αν εγώ είμαι laner και θέλω να πάω να βοηθήσω το top και να κάνω κάτι τέτοιο στο top, το tower δαιμονίζεται, ο αντίπαλος παίρνει παραπάνω XP. Αν ο αντίπαλος έρθει να με κάνει counter jungle και δεν έχει smite, το red buff πεθαίνει κατευθείαν. One shot. Πώς σας ακούγεται αυτό, chat? Λοιπόν, άκου. Πώς ρε Σκερόπουλε? Έπαιζα σε κάτι. Στα έτσι προχθές δεν θυμάμαι πότε ήταν. Σε δαιμονικές ώρες, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ξέρω 4 το πρωί. Και είχε βγάλει αντίπαλο support. Σάκο. Ωραία. Σάκο support. Γιατί λες εκεί. Ότι ρολάρι ήθελε να τον τζάρει. Και τι έκανε. Level 1, πήρε Q, έκανε invade τον Uno μου, το σκότωσε. Και απλώς τον Uno μου άρχισε να το τρέχει. Το έχω δει στο TikTok και μετά πηγαίνουν και mid. Όχι, μόνο τον έκανε invade για το σκότωσε και πέρα 2-3 φορές. Δεν ξέρω τώρα πώς και γιατί, δεν θυμάμαι. Τι κάνει, ρε, βγαίνει από πίσω του, κάνει dash, λίγο πριν πεθάνει το red και τον κάνει ignite. Το είδα στο replay, είχε βάλει γορδάκι στο red για να μην ξεκινήσει red. Τον είδα ότι ξεκινάει Raptors και έκανε Q από το mid στα Raptors. Και το σκότωσε. Τον έκανε backstep. Είναι full tilting. Korean TikTok. Wait, το κούρεμά σου full κορεάτικο. Ναι, παιδιά, σήμερα μου βγήκε full. Σήμερα είμαι Korean. Να σου πούμε, όπως περπατάει ο Cannon, περπατάει και ο Jungler μου. Ήταν 8 CS το 3. Πώς βρέθηκε εκεί ο Canyon? Πήγε να παίξει το blue, να το δει. Αλλά δεν ήξερε ότι ο άλλος ξεκίνησε blue, δεν είχε ιδέα. Απλά στο φλίπαρα. Πήρε μια φλίπα για να βγει ψιλοκαίει στο game. Και τώρα είναι 3 camps πίσω και μπορεί να φάει.
Μπορεί να φάει και counter jungle. Ο Honor θα πάει ευθεία εδώ γιατί έχει πράιο στον bot με την Νομίζω το counter jungle είναι ψηλοφλίπα. Ένα camp ίσως. Δηλαδή παραπάνω δεν νομίζω, δύσκολα. Κοίτα, αν του Δεν πάρει. είδε κανένα camp με το Oracle Sitter πάρω. Όχι, τον είδα. Γιατί τώρα εδώ, αν πάρει αυτό και μετά η Νίκο κάνει rotate για να παίξουν και το blue και πάρει το blue και κάνει double scuttle. Δεν έχουν πράιομι τίποτα τώρα. Ω, και τώρα παίρνει το μπλε buff. Μπορεί, τώρα αν κουνηθεί το Τσόβι. Μπορεί. Σιγά μην κουνηθεί ο Τσόβι. Το κάνει Geng για μερικά δευτερόλεπτα, είναι push και τον bot, οπότε είναι locked. Το Gengάρει και φεύγει. Και παίρνει και double scuttle. Και του παίρνει και το σπίτι. Και την οικογένεια. Και τη μητέρα του. Τα πήρε όλα. Κακή αρχή για τον Κάνιον. Και δες, ακόμα μπορεί να κάνει double scuttle. Crazy shit. Οπα, και παίρνουμε για φλάστα του Τσόβι. Φίλε, η T1 όταν τρέχει το game και όλα αυτά, επειδή ο Doran έκανε αυτό το χαζό invade στην αρχή που ανάγκασε τον Κάνιον να παίξει full λάθος στο clear του. Παιδιά, όταν είσαι knock, να ξέρετε, αν είσαι knock και κάνεις αυτή την αρχή στο παιχνίδι, είναι η καλύτερη πιθανή. Είναι double scuttle με full clear και το αντίπαλο buff σε δικό σου full clear πάλι. Είναι insane. Και είσαι και hits accounts, έτσι. I guess θα κάνει Wolves σε base. Κανονικά αυτό λέει, Wolf σε base και μετά μπορεί να πάρει tunneler και παίζει να έχει λεφτά και για longsword. Παίζει να έχει για longsword, no? Αυτό έχει 41. Αυτό σκέφτομαι. Θα χτυπήσει level 6 νομίζω μετά τα cracks, no? Τώρα. Ναι. Έχοντας πάρει το... Ωραία, τι έπαθε ο Doran ο μάγκας μου? Doran φίλε μου, μπορείς να πεθαίνεις στο weak side φίλε μου. Μείον 75. Πρακτικά όταν ρίχνεις το controlled έτσι είναι μείον 100, γιατί παίρνουν και οι αντίπαλοι gold. Ναι, παίρνουν και 25 αντίπαλοι. Τρελό gold lead. Όπ, τα φτεράκια. Τα πολλά. Βλέπετε, οι top laners παραπονιούνται που τρώνε swap, αλλά κάθονται και τρώνε φάπες επίτηδες. Είναι βαλτοί. Είναι μαζοχιστές νομίζω, τι λες. Αν τώρα τον βλέπουνε top, άρα θα φάει invade, by the way. No? Αργούν τα camps Ο Κάνον θα χάσει και τον bot side του. No? Αλλά ο Nock θα πάει χωρίς mid bot πράιο και χωρίς items να κάνει invade. Δεν έχει αγοράσει. Αν πάρει ένα camp έχει level 6, no? Και ξέρουν ότι είναι ήδη late. Στα Raptors. Level 6 έχει. Ο άλλος είναι level 4. Έχει 6, μπορεί να πάει bot κιόλας. Ρε, ο Ντούρο μπορεί να πεθάνει εδώ. Παιδιά, εγώ είμαι! Θα μπουν στον Ντούρο. Μπαίνουν στον... Στον Ντούρο θα μπουν. Ωραίο τι flash. μπήκαν εκεί. Ωραίο flash. Από τον owner. Bro, ο owner είναι λοκαρισμένος με αυτόν τον knock. Είναι locked in. Είναι legit. Δες εδώ είναι level 4 ακόμα. Ούψ. Αν μπαίναν στον Ντούρο ήταν first blood χωρίς να πάρουν οι άλλοι kill, πιστεύω. Θα το κυβέρνησε. Καλή προσπάθεια, αλλά ακολουθούν το παίζουν καλά και οι άλλοι. Παίξανε το double, by the way. Παίξανε για να πάρουν double flash, πιθανότητα double και αλλά έγινε κάποια λάθη. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν μας χαλάει. Μόνο νίκες. Λοιπόν, chat, σαν επαγγελματίες, σε ποιον θα δίνατε το scale σε αυτό το παιχνίδι? Πώς λέγεται αυτός που μιλάει, γνωστή φωνή, είναι ο Radical. Ο Patrick είναι. Στο scale, Άλλος, ήρθε το θέμα, οι T1 έχουν fight composition, θέλουν να παίξουν fight. Δεν ξέρω πώς οι Gen.G μπορούν να το ματσάρουν αυτό. Θέλουν να παίξουν υποτίθεται με poke Ziggs. Παίρνει στα air, poke. Το Ziggs, αν δεν πεθάνει όταν κάνει ulti ο knock, νομίζω ότι κάνει 1v9. Νομίζω αυτή τη στιγμή, αν το game κρατηθεί even, το νικάνε T1 λόγω του jungle lead. Εκεί η jungle lead από αυτό θέλω να πω έμεσα. Απλά ναι, αν ο Ziggs βγάλει 3 items, δεν βλέπω πώς οι T1 περπατάνε ρε. Είναι πάρα πολύ μιλικό και πρέπει να φορσάρουν. Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή είναι behind στο... Είναι ένα level, 2 level σχεδόν κάτω στο jungle. Και δεν νομίζω ότι τους είναι τόσο εύκολο να παίξουν. Grabs δεν θα πάρουν σίγουρα, που τα φέρνουν και για το York και για το Ziggs. Κοίτα! Ο Ivair, τι γίνεται στο jungle της Ivair, θα χάσει το red buff. Ναι. Πήγα να πω ότι αν πάρει Ivair 6, μήπως μπορεί να κάνει contest τώρα στο παράθυρο που οι άλλοι δεν έχουν flash για να πάρουν κάποιο kill. Αλλά πάλι. 20 πάνω στο jungle έτσι. Αυτό δεν το βλέπει, αφού μόνο στο solo και το βλέπεις. Ναι, ισχύει. Εγώ είμαι ο Nock και ο αντίπαλός μου Levi. Κάθε game. Κάθε game. Αλλά χάνω. Δεν θα το δίνει level 6, φίλε. Τι βλέπω. Αδερφέ, εγώ είμαι ο Nock. τι κάνει ο Owner. Ο Owner μαντρίλα. Owner, τι έπαθε. Το πήρε ο Ντούρο βέβαια. Το support μου είναι fed.
Εντάξει, πάλι το πήρε ο Ντούρο. Και μπορούμε να ντεφάμε τα grabs. Τι Παιδιά. χειρότερα να ξεκινήσουν. Μα την Παναγία η Μονόκ και εδώ πέρα κλαίω για τον bot μου που δεν έχει κάνει follow-up. Κάμισε τα legit. Ξέρεις τι, πήγα να πω στην αρχή ότι... Ρε παιδί μου, αυτό που θέλω να βλέπω το jungle να κάνει στο solo queue. Αλλά μετά θυμήθηκα ότι αυτό όντως είναι που κάνει το jungle στο solo queue. Κάνει video μόνος του και πεθαίνει, κατάλαβες. Οπότε... Και να μας πει κάτι και λέει γιατί κάνετε follow-up. Έτσι. Αλλά δεν πειράζει. Επίσης θα πάνω, κάνουμε το follow. για να βλέπεις τα notifications κατευθείαν, παιδιά, follow στο Instagram, μην μπείτε Discord, ανεβάζω μόλις ανοίγω να το βλέπετε μπαμ μπαμ. Γιατί τώρα μπορεί να έχετε χάσει 2 games από τα καλύτερα games που έχουμε δει. Ναι, αλλά αν επειδή ας πούμε π.χ. ρε παιδί μου δεν είμαι αέργος, άνεργος και δουλεύω και δεν έχω χρόνο, πού μπορώ να δω το VOD. Εντάξει φίλε, για σένα που είσαι άνεργος, που δεν είσαι συγγνώμη. Έχουμε και YouTube κανάλι εδώ πέρα, κάντε ένα sub, ανεβαίνουμε VODs, ανέβει το σημερινό 100%. Shout out στους viewers στο YouTube. Αν το βλέπεις από το YouTube, πάτα έναν άσο στο comment. What the fuck. Λοιπόν, περίμενε, έχουμε ξύλο. Αν και απλά τους διώχνουν, δεν πήγαν καν να πάρουν voids. Ήρθαν για να κάνουν deny το δράκο και να τους φαϊτάρουν και στα voids. Θέλουν fights παντού. Τώρα πως ο Γκούμα έχει πέρμα πράιο σε αυτό το matchup είναι λίγο περίεργο. Ρούλα τα πατυχαίνουμε ρε φίλε τις βόμβες. Ο Ρούλας. Δεν μου φαίνεται καλός βομβιστής. Αν δεν είναι πολύ καλός bombardil κροκοδίλο, πρέπει να δει το VOD με το Winter πέρσι. Νομίζω. Τώρα μπήκα και ο Σέιντινες τώρα μπήκε. Δεν πειράζει. Ο Ντούρος, οπα. Ο Ντούρος, πού πάει ο Ντούρος, έχει και δεν βλέξει. Οπα. Μήπως ο Γκουμαγιούσης είναι dead. Όχι. Όχι, είναι dead. Είναι dead. Αφού έχει hook ρε και δεν έχει flash, είσαι ποκοπίκος. Είπα μήπως ρε φίλε γίνει δαίμονας. Όχ, ανεβαίνουν πάνω. Δεν έχει παράνοια, δεν μπορεί να έρθει κάπου. Είναι μόνος του ο Faker. Ο Κόρκι ανεβαίνει προς τα πάνω. Κλέβει την ultimate του Nautilus και ο Ziggs λέει: «Οκ, απλά θα φύγω». Όπα. Όπα. Κυριάς. Όπα. Ο Σόβι. Ο Ziggs έμεινε! Ο Ziggs έμεινε, bro. Μάμα! Εδώ μεταξύ. Βαρύ αυτό το play, βαρύ αυτό το play. Μπαίνει μέσα ο Faker! Και ο Faker σκοτώνει! Θα πάρει το return kill! Και το score 3-4 όσο οι ομάδες είναι ακριβώς even στο gold. Ρε, εδώ μεταξύ. Σε κάποια φάση βλέπω έχει ανοίξει όλη ο Nocturne, την έκανε bot εκεί. Και μετά βλέπω ότι ο Kerry έχει κάνει transform σε Nocturne και λέω ο Nocturne πώς είναι top. Α, δεν ήταν ο Nock. Όχι, ο Nocturne ήταν bot, έκανε play στο bot. Οκ, Και πήρε το flash του King. Θα πάρει kill ο Faker, παιδιά! Ο Faker το πήρε. Μην είστε haters, επειδή απλά είστε Gen.G fans, μην είστε haters. Ό,τι είπε. Πάμε λίγο τη one μου. Βέβαια, οι Gen.G έχουν πάρει ένα πιπάκι, οπότε δεν είναι τόσο άσχημο για αυτούς. Αν και το jungle της λίγο υποφέρει. Εντάξει, είναι πιο normal από ό,τι θα μπορούσε να. Αλλά εδώ ο Ντούρος, ωραίος ρε φίλε, δηλαδή βγάζει το play, exhaust. Το έπαιξε ωραία, το έπαιξε, κάνει το φταίνει. Δίνει το Και kill. υπερπάτησα πάνω του. Ρε, εδώ μεταξύ ξεχάσαμε τον Ruler. Και γύρισε και λέει, «Οπ, τι κι αν είναι Το εδώ». ξεχάσαμε, τελείωσε. Αγγές νομίζω ότι έκανε TP έξω. Κάτι τέτοιο. Αλλά το βλέπανε, οπότε κάτω. Το damage της Gen.G είναι ακόμα πεσμένο ρε. Αυτό το comp πραγματικά πιστεύω ότι στα 3 items δεν έχει counterplay. Έχει counterplay. Λέγεται έχω πρώτο σέρια. Και μετά επειδή δεν θα παίξουν 5v5 θα παίξουν 4v5 γιατί ο Γιώργος είναι στο side. Πατάμε FF. Προσπαθώ να κάνω... Α, ο Scoop απλά γράφει αντί για Sigma W. Scoop θα είμαι 13-14, Σάββατο Κυριακή. Ναι, και εγώ θα είμαι 14-14. Για να δούμε το send τον παιχταρά μας, να το κάνουμε cast. Για όποιους θέλουν Gameathlon, 13-14. 13-14 είναι. Εγώ θα μαζέψω πάλι κινέζικα Mickey Mouse. Όχι τώρα, σε ένα μήνα. Έχουμε χρόνο. Σεπτεμβρίου εννοείς. Να το πούμε έτσι. Θα μαζέψω κινέζικα Mickey Mouse. Ναι. Ενώ στο τελευταίο Gameathlon δεν πήρα τίποτα. Σχεδόν. Το κακό είναι ότι έχει συνέχεια τα ίδια ρε φίλε, αυτό είναι το κακό. Ότι είναι τα ίδια μαγαζιά. Είναι τα ίδια μαγαζιά, αλλά κάτι βάζουν εξτρά. Αλλά δεν ξέρω, το τελευταίο Gameathlon δεν πήρα τίποτα. Δηλαδή το μόνο που πήρα ήταν. Που πήρα. Μου πήρε ο Gorilla, ξέρω εγώ, μια φύση σαν One Piece, αυτό. Και εγώ πήρα μια για να δεν πήρα κάτι. Αλλά ξέρεις τι, έβαλα πάτα fix και μετά σε κάποια φάση έφυγε. Και μετά δεν έχω ξαναβάλει. Απλώς είναι μέσα στο hall. Σεν του, σε ρώτησα ρε φίλε, θες να σε χειτάρω όπως κάνει το Mr. Άγγελος.
Κάνα hate δεν ξέρω εγώ, δεν είναι. Μίστερ Άγγελε, γιατί κάνουμε hate send του. Δώσε λίγο info εδώ πέρα όσο βλέπουμε. Έλαντε, αυτό λέγω. Έχω βρει κάποιο. Αν και είναι περίεργος, από ό,τι ξέρω αυτός έχει. Τι έγραφε να δεις, ρε φίλε. Με κάποιον έχει ερωτικές φαντασιώσεις. Όχι, ρε μαλάκα, έτσι παίζω. Δεν είμαι Wind Trader. Τι Wind Trader, τι λέει. Ο Faker παίζει με Rocket Belt. Γενικά ο Faker, δεν ξέρω φίλε, όσο μεγαλώνει, τόσο πιο σοφός γίνεται. Παίζει μόνο damage builds. Το παλικάρι είναι. Ρε, έπαιξε γκάλιο με Rocket Belt Shadow Flame. Κιλάκι free στο top. Οχ! Για ποιον όμως δεν σας είπα κυρίες και κύριοι, γιατί το κιλάκι είναι free για την ομάδα των Gen.G που παίρνει πάνω στον Honor που έχει ακόμα το δικό του flash, αλλά πού θα πάει. Μπρικάτο στο tower, δέχεται slow, μπαίνει ο Canyon και μετά μπορεί να πάρει 2 kills. Τον βγάζουν μπροστά στον goal στον bottom μέσα ο Faker. Τα Chains δεν βρίσκουν στόχο και υπάρχει μια ισορροπία στο game η οποία σπάει μετά από αρκετή ώρα. Πόμπα! Με άγχωσε εκεί. Εκεί με άγχωσε λίγο. Το game τελείωσε νομίζω. Δεν τελείωσε, δεν θα το λέγω τελείωσε. Είναι ok γιατί έχουμε objectives στο Committee 1. Ναι, αλλά αυτό ήταν τεράστιο διάβασμα από τον Canyon. Να είναι top πάνω στο gang. Γεια, αντίο. Γυναίκα! Άλλος το γράφει, έχω χάσει 145 LP εξαιτίας του. Τι λέει να μάλλον και αυτός, θα μετράει. Αποκλείται να είσαι στο ήλιο του gold. Όχι, μπορεί να είμαι, αλλά 145 μετρημένα. Μετρημένα έτσι μπάμπο. Αλλά αυτό είναι μετρημένα ότι είμαι στην αντίπαλη ομάδα, είμαι στην ίδια ομάδα, ξέρεις. Εγώ λέω άλλο τώρα. Ο Canyon πως γίνεται τα early games να τα παίζει σαν τον κουτσό και τα mid games του να είναι super smart. Εδώ το ulti του. Έκανε ulti, πιάνει τον Jax και ζοουνάρει τον knock από το fear του ρε. Σπάει το tether. Επειδή κάνει ulti το Canyon, τρελό. Send to focus στο game, φίλε μου. Πρέπει να είμαστε λοκαρισμένοι σε αυτά τα games. Αν θέλεις να σε φέρω μετά την καριέρα σου για caster μαζί μου, πρέπει να είσαι λοκαρισμένος. Όχι, ρε, τα διαβάζουν. Διαβάζω και το chat μας αυτό. Οπότε ξέρεις. Αυτό ήτανε. Ωραίο. Τα wεράκι και στο το Herald board. έτσι. Πήρανε Herald και πρεσάρουνε mid, αλλά εδώ τα φτερά δεν μπορούν να πιάσουν κάτι. Ο Ruler έχει πάει με τον Luden. Νομίζω ότι σαν. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα. Νομίζω ότι και οι δυο Junks να κάνουν το ίδιο πράγμα. Να κάνουν απλώς play στο side. Στο mid game. Ναι, το θέμα είναι ποιος θα διαβάσει ποιον πρώτος. Γιατί Ναι. βλέπουμε ότι ο Kin τώρα έχει βγει μπροστά και πριν επειδή ο Kin ήταν δυνατός και έβαλε καλό κουτί, κατάφερε να παίξουν το play. Ο Canyon, παιδιά, σας είπα ότι εγώ ήμουν Nocturne στο solo και ο Canyon είχε μείνει τόσο πίσω και τώρα είναι μπροστά 600 gold και είναι και μπροστά στο XP. Οκ. Pong. Πήραμε τον πύργο. Τους έκανε μπομπαρδέλο κροκοντήλο. Αν μπει το Λοιπόν, Zig στο Meta Agent θα ξέρεις τι γίνει content μόνο. υπήρξε χθες προχθές. Τι content. Duo και με Forgiven. Παίξατε duo. Ναι. Πώς πήγε. Μπρο, άστο. Φωτιά. Το κουβάλισε, σε κουβάλισε. Μπρο, πήγαμε even. Και άκουγα ότι μας κάνει winner το top mid. Για 3,5 ώρες. 3. Δηλαδή, άκουμε λίγο τώρα. Ξέρω ότι το AD carry που είχε στην ομάδα σου τώρα στους Games ήταν την Τουρκία και δεν θα μπορούσε να έρθει LAN. Θα μπορούσε να έρθει ο Forgiven στο LAN για να παίξετε μαζί εφόσον έχετε παίξει duo. Θα μπορούσε. Παιδιά, υπάρχει περίπτωση. Το αφήνω ερωτηματικό να το σκεφτείτε μόνοι σας. Θα μπορούσε. Okay. Το κάναμε leak. Το ADC του Sentu δεν μπορεί να έρθει LAN. Ο Sentu παίζει duo με Forgiven. Forgiven είναι high AD carry. Κάπως έτσι. Εσείς διαλέγετε. Θα ήταν φωτιά. Να ξέρεις, θα ήταν insane. Έχει και τσιπεράκο μίντο που έχουν synergy από παλιά. Ισχύει, παίζουν ακόμα duos όταν ο Τσιπεράκος είναι master από κάποιο account. Τι εικόνα είναι αυτή, είναι ιός, την ανοίγω. Τι είναι αυτό ρε, ποιος έφαγε restrict. Τι αυτό. Περιμένετε, έχουμε λίγο ξύλο. By the way, το do. Εδώ ξέρεις τι θα γίνει. Πρέπει να κάνει ulti ο Nocturne. Θα κλείσει αυτό το Nocturne και θα φλασάει μέσα νίκο, θα πιάσει 15 άτομα. Ω, το κουτί! Το κουτί... Δεν μπορούν να μπουν στο Ziggs πια, δεν έχουν play. Πάει ένα ulti Nocturne. Πέσαμε.
Ωραία, πάμε base και πάμε να κάνουμε όλο το bot, μάγκες. Πάμε. Θα έχουμε tempo στο bot, trust. Πάμε όλοι bot. Είναι δράκος σε 1,5. Ο Άτακαν θα βγει και αυτός παρέα μαζί του. Ο Ziggs απλά θέλει 2 items τώρα. Ελπίζω να πάει Shadow Flame. Πάμε, μάγκες, να τσιζάρουμε τον Γιώργη που θα κάνει TP. Πάμε. Go. Τι κάνεις? Α, μιλάς σαν είσαι T1. Ναι. Σαφώς δεν μαλάκα είμαι T1. Τι ερώτηση είναι αυτή? Νομίζω ότι μιλάς σαν να είσαι η Gen.G. Όχι ρε μαλάκα, ποιος έκαμε τον Gen.G, ρε μαλάκα, άσχετη. Πόσα goals έχουν οι Gen.G, πόσο η T1, πες μου. Και αυτό είναι top 3 στα dodges σε Sen2. Σου δίνω και το benefit να πεις και τα τρόπια της KSV και τα τρόπια της Samsung. Δεν λέω τίποτα. Η Νίκο μαξάρει W πρώτα. Support, μίλα μας. Το πήρα σαν dodges. Βρω, αυτό, άκου. Λοιπόν, είμαι legit top 3 σαν dodges, αλλά άκου, δεν τον τζάρω για να τον τζάρω. Τον τζάρω για να μπω αρένες. Καλό. Εδώ πες το παιδί ρε που σε ρωτάει τι μαξάρεις W και άσε τα dodges και τις δικαιολογίες τώρα. Τι μαξάρω, τι. Τι μαξάρεις την Νίκο? Q. Και μετά? Q, Ε. W δεν μαξάρεις. Έχει το ίδιο cooldown σε κάθε level. Το W. Έτσι, το κάνουμε crash test. Πάει να το τσεκάρει. Εγώ θα πάω να το τσεκάρω από τον Kerry, γιατί ο Kerry είναι λίγο περίεργος και συνέχεια για κάποιο λόγο τα ξέρει όλο, δεν ξέρω γιατί. Λίγος είναι καλός. Για να τον πούνε Kerry, ρε. Kerry. Τι one clay ήταν αυτό, το one clay ήταν. Εντάξει, δεν έκανε κάτι περίεργο Kerry. Θέλει παραπάνω το W, όχι το ίδιο είναι. Αν το κάνεις extend, κάνεις emote base. Να το κάνεις extend παραπάνω. Κρατάει 3 δευτερόλεπτα. Ο Άτακαν στο top lane. Έχω πολύ καιρό να το δω αυτό στην game της Gen.G. Ή μπορεί να κάνω και λάθος. Anyway, μπορεί να πάνε Άτακαν. Έλα, μπορώ να χάσω το game εδώ. Μπορούν, πιστεύω. Ο Owner εδώ έχει το smite. Ο Ντούρο προσπαθεί να τους... Δεν μπορεί! Wait, ο Νοκ έφυγε, ο Νοκ πήγε στον Ντούρο γιατί δεν κάνουν Άτακαν. Γιατί έχουν μπερδευτεί, έχουν πάθει κεφαλικό. Ω, η Gen τα έχουν πάθει όλα, ο Γιώρικ είναι mid. Ο Γιώρικ είναι mid, αλλά χάσαν τον Ντούρο. Παιδιά, ο Ντούρο μπήκε μέσα, θυσιάστηκε, τα έπαιξε όλα. Και τώρα μπορούν να παίξουν πάλι το objective, μπαίνει μέσα ο Kin. Επιστρέφει τώρα που το play έχει χαθεί από ό,τι φαίνεται, αλλά πάλι θέλουν να παίξουν ξύλο. Ο Ντόραν ανοίγει το stun, μπαίνει μέσα στο κουτί, βγαίνει έξω από αυτό, μπαίνει μέσα και ο Κέρια, πιάνει 2 με το ult, αλλά μετά δέχεται burst. Σχεδόν κάτω η βόμβα, έχουν πάρει 2 kills η Gen.G και μετά ο Owner είναι επόμενος πελάτης όσο κάνει ακόμα live και μετά όχι ο Ντούρο. Ο Γκούμα σηκώνεται αέρα και ο Γκούμα πέφτει κάτω από πολύ ψηλά, σπάει πόδια, χέρια, κεφάλι. Τι έγινε σε αυτό το fight, θέλω να το δω σε replay. Γιατί ενώ παίξαν χωρίς τον Ντούρο. Τσόβι! Τσόβινγκ. Ο Ντρούλερ φλάσαρε πέρα. Απλώς, νομίζω δεν το αφήσαμε να κάνει reset. Πήραμε το aggro και χάσαμε όλες τις αντιστάσεις. Οπότε μετά ήμασταν λίγο one shot. Περίμενε, χάνουν όντως stats εδώ. Το θέμα είναι πως πρέπει να κάνει πολύ damage ο Ruler με τη βόμβα. Για να δω. Πετάει η βόμβα, ναι, κάνει μπόλικο damage. Ο Άτακαν του σρεντάρει και ο Owner είναι πάρα πολύ deep με τον Γκούμα απλά να ταγκάρει τόση ώρα τον Άτακαν. Και μόλις βγαίνει τον πρακτικά τον κάνουν 2 auto και πεθαίνει. Έλα, το έχουν παίξει στοίχημα. Ω, τέτζε. Τσόβι, talking. Όχι, ρε μαλάκα, έτσι είναι καλός ο Τσόβι, ρε μαλάκα. Καντούμπα. Ο Ντούρο πάλι λέει, εγώ ήρθα να σώσω, πάλι εγώ τα πίνω. Α, Faker, what? Α, πήγε να κάνει fade away, αλλά έχασε το vision σαν προκοπή. Boom! Miss! Αστόχησαν κάθε spell που έχω δει στη ζωή μου. Εκεί ο Faker παίζει όντως να πήγε να κάνει W, να μετά μπαίνει μέσα ο Doran, πια ο Ruler δεν έχει flash, είναι κάτω. Είναι κάτω. Αλλά πριν πέσει κάτω μπορεί να πάρει τα kill ένας για έναν, το fire με τον Δράκο να πηγαίνει στην ομάδα των Gen.G εδώ και πάρα πολύ ώρα όσο είναι low ο Owner. Ο Doran μπαίνει πάνω σε 3, δεν μπορεί να κρατήσει πάρα πολύ ώρα, δέχεται το Gen.G Assist και είναι dead από τη Vi. Καλά όλα αυτά, ο Νόχλου δεν έχει κάνει πέντε αυτό το game. Τι πήγε λάθος? Μήπως αυτή η επιδρομή που έκανε επηρέασε το ρυθμό του παιχνιδιού του D1? Μήπως το jungle είναι useless ρόλος και βασίζεται στο lane? Μήπως οι junglers είναι άσχετοι όλοι? Εγώ θα πω ρε φίλε, μήπως το jungle είναι full lane dependent ρόλος? Μήπως το jungle, φίλε μου, είναι όλοι άσχετοι και δεν ξέρουν τι σημαίνει lane proximity? Έτσι είναι. Όχι, απλά είστε όλοι κακοί παίκτες. Να παίξει ο jungle για τους lanes, να παίξει ο lane για τον jungle. Άιστε διάλα. Ισχύει, δεν υπάρχουν τα waves, δεν παίζουμε για τα waves, το game δεν παίζει για τα waves, όντως. Παιδιά, αν το jungle ήταν broken, ο Owner θα είχε κάνει 1v9. The end.
Ο Owner έχει κάνει 1v9. Μπορούσε να κάνει 1v9 και το πέταξε ένα τρίποντο. Να μας εξηγήσει ο Σεν του τι είναι το lane proximity. Αρχηγέ. Sorry, είπα lane έτσι. Laner, το πόσο κοντά είναι οι laners που βρίσκονται οι laners. Επειδή οι άλλοι θα μπορούσαν να τροπάρουν το wave, αυτό εννοώ. Και ήταν η πρώτη στην κίνηση. Σε αυτό που έκανε ο Nocturnos. Δηλαδή δυστυχώς οι άλλοι, τον bot της T1 έπρεπε να πάει μέσω Λαμίας, αυτοί πήγαν με αεροπλάνο, ας το πω και έτσι. Λοιπόν, γνώμη που ο Owner και ο Anon παίξανε επαγγελματικό παιχνίδι, αλλά δεν είναι live stream. Περίμενε, να δούμε το fight και μετά θέλω να μάθω παραπάνω γι' αυτό. Ωραία. Ο Ruler φεύγει μακριά, ο Τσόβι απλά μπορεί να κάνει one shot, όχι ένα, αλλά δύο άτομα, σκοτώνει. Η βόμβα κρασάρει, ο Ντόραν, τον Τζάρελ πάλι πεθαίνει γιατί δεν μπορεί να φύγει μακριά από τη γυναίκα του Γιόρικ. Ο Κόρκι έχει πάρει το triple και μετά ο Γκούμα είναι ο μόνος όρθιος, αλλά ο Ντούρο έχει ulti. Παίξανε όλο αυτό το fight και η Duracell έχει ulti. Το κράταγε για τη Ζάιρα, bro, να τραβήξει την πίεση. Να κρατήσει την πίεση. Μήπως... Καλά, Gen δεν πάνε, Gen έχει πάνε και μετά να παίξουν Nas, I guess. Δεν παίζει να πάνε Gen, no. Σε 14 σπονάρουνε. Inhibitor back και Nas. Έχουμε δει πολλά games να χαράτε έτσι. By the way, παιδιά, εδώ για μένα είναι λίγο draft diff και το προηγούμενο και αυτό το game. Γιατί οι T1 παίξανε δύο drafts όπου ο μόνος τρόπος να κερδίσουν είναι να κερδίσουν το early και να κάνουν perma force. Εντάξει, μία φορά θα δουλέψει το game 1, αλλά πόσες φορές θα στον πάρεις το early και θα κάνεις perma force. Με τους Gen.G παίζεις. Ναι, φίλε μου, αλλά έπρεπε να το παίξω καλύτερα και πάλι, δεν σημαίνει κάτι αυτό. Για να δείξεις ποιος την έχει μεγαλύτερη. 3-0-7, ο Κάνον είναι 2 level μπροστά μετά από αυτή την αρχή. Τρελαίνομαι. Φίλε, ο jungler μας δεν ήταν 25 CS πάνω. Ήταν 2 levels πάνω. Τα πάντα. Φορούσε Gucci και Balenciaga και τώρα είναι... Ρε, ο Owner είναι σαν να τους παίκτες που πηγαίνουν στο NBA, πληρώνουν το 10 εκατομμύρια, 100 εκατομμύρια και νιώθουν ότι είναι λεφτάδες και μετά είναι όλοι broke as fuck γιατί παίρνουν σπίτια. Και αυτός έκανε κακές επενδύσεις, δεν έχει τώρα λεφτά. Ενώ ο Κάνιον, ενώ ήταν σε μικρότερο μισθό, έκανε καλύτερες επενδύσεις και κατάφερε να βγάλει λεφτά για να τα κρατήσει στο mid-late game. Καταλάβετε τι είπα. Μαλάκα τώρα τι είπες. Ωραίο Τσόβι έχει 3,5 items. Ωραίο Faker είναι. Ο Faker δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ο Faker είναι broke. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Το κλέβει. Ναι, ο κλέφτης είμαι. Δεν έχει vision. Οπα. Κεριάς. Ωραίο, όλο το φλάσιο. Κεριά και λιβάνια. Μπρι μέσα σε 3. Ο Γκούμα παίζει frontline και πάνω στη ρουκέτα. Ο Ziggs μπορεί να πάρει 2. Και μετά ο Τσόβι απλά καλύπτει στο backline. Σκοτώνει τον Faker μόνος όταν όσο Doran. Εντάξει, έλα τώρα. Στη μέρα παιχνίδι ήταν αυτό, ρε. Γιατί φάγανε δύο versus επί τη one, φίλε. Έλα τώρα, εντάξει. Αν αυτό ήταν να μπει στο 5. Στη μέρα παιχνίδι που ήταν αυτό, ρε. Δεν είχαμε κι άλλο. Ο Σεν του μαθαίνει με αντίληψη. What the fuck. Θα το πει ο Mr. Άγγελος είναι VIP στον αντίληψη, να ξέρεις, και σε κράζει. Δεν με ενδιαφέρει ποτέ. Απλά λέω, Mr. Άγγελε, σε βλέπουμε. Αλλά επίσης βλέπουμε και τη μεγάλη Gen.G να παίρνει το series game. Ήτανε το ανάποδο από το προηγούμενο series τους. Που στο προηγούμενο series οι Gen.G Stomp παραν game 1, χάσανε 2-3. Εδώ έφαγαν Stomp game 1, κέρδισαν 2-3. Και νομίζω ότι πρακτικά κάνουν guarantee την πρώτη θέση στο group, 100%.